Τετάρτη 13 Μαΐου, 6:30, πιστή στο ραντεβού μας οι διάλογοι του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Κάθε δεύτερη πλέον Τετάρτη το απόγευμα ανοίγουμε σειρά συζητήσεων, έτσι όπως γνωρίζετε ότι ήδη κάνουμε τα τελευταία 2,5 χρόνια, πλέον πιο επισταμένα λόγω και των νέων συνθήκων αλλά και των νέων θεμάτων που προκύπτουν. Ήδη βλέπετε μαζί μας στη σημερινή μας συζήτηση τους κυρίους Μεγήρη και Αυγουλέα. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά που είστε μαζί μας, που έχετε ανταποκριθεί στο κάλεσμά μας, έχοντας συνδεθεί με το εξωτερικό, με δύο Έλληνες επιστήμονες για να συζητήσουμε για ένα πάρα πολύ δύσκολο και πολυσύνθετο θέμα όπως αυτό της οικονομίας που μας ταλανίζει, αναφέρομαι εδώ στην Ελλάδα, πάρα πολλά χρόνια. Όπως έλεγε και ένας συνάδελφός μου εχθές, δεν είμαστε μόνο 2 μήνες. Αναφέρομαι βέβαια στον παγκόσμιο προβληματισμό που υπάρχει λόγω της πανδημίας και των επιπτώσεων στην οικονομία, αλλά ειδικά για την Ελλάδα είμαστε 10 χρόνια συν 2 μήνες. Και κανείς, νομίζω, αν το έπιανε από εκεί θα γύρναγε και ακόμα πιο πίσω και ακόμα πιο πίσω για να πάει βαθύτερα στα αίτια και τα χαρακτηριστικά του οικονομικού μοντέλου της χώρας μας. Όμως το θέμα εδώ είναι ότι αναρωτιέται η διεθνής κοινότητα, η παγκόσμια κοινότητα για το μέλλον της οικονομίας και βέβαια αναπόφευκτα και η Ελλάδα θα υποστεί τις όποιες συνέπειες. Με τη σειρά της και η Ελλάδα ανησυχεί για τις όποιες επιπτώσεις, οι οποίες ωστόσο δεν πηγαίνει αντίστροφα αυτή η σχέση, δεν μετακυλίουν τις επιπτώσεις τόσο δυναμικά όσο θα τις υποστεί ενώ η ελληνική κοινότητα στο βάθος που αναμένεται και κανείς δεν μπορεί να γνωρίζει ούτε βεβαίως και να προβλέψει. Η οικονομία σε πρόκληση είναι ο τίτλος μας, είναι αδιαμφισβήτητο αυτό. Θα δούμε όμως πολύ γρήγορα πώς για ακόμα μία φορά ολόκληρη η κοινωνία διεθνώς έρχεται αντιμέτωπη με μία ακόμα πρόκληση, μεγάλη, βαθιά, σε ποιους τομείς. Κυρίως αυτή θα είναι και η προσέγγιση και ο προβληματισμός της σημερινής μας συζήτησης, μαζί με τον Εμίλιο Αυγουλέα, τακτικό καθηγητή με έδρα τραπεζικού δικαίου και διεθνών χρηματοοικονομικών αγορών στο Εδιμβούργο, στο Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου, και τον Κώστα Μεγήρη, καθηγητή οικονομικών στο Πανεπιστήμιο του Yale. Στη συνέχεια της συζήτησής μας θα συνδεθούμε και με τον πρόεδρο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, Ανδρέα Δρακόπουλο, για να μπορέσουμε να διευρύνουμε τη συζήτησή μας, γιατί θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε αυτό που ονομάζουν κυρίως οι συνάδελφοι δημοσιογράφοι την επόμενη μέρα. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσουμε από το τώρα, από το που είμαστε και το που βρισκόμαστε, παρά να κάνουμε χρονικά και θεματικά άλματα για την επόμενη μέρα. Πολλές φορές έχουμε συνηθίσει και εμείς να καταγράφουμε τι πρόκειται να συμβεί, με αποτέλεσμα να χάνουμε το τώρα και ό,τι συμβαίνει που ενδεχομένως να σχετίζεται και να αποτελεί βάση για το τι μέλη γενέστε. Οι τρόποι επικοινωνίας μας για όλους όσοι μας παρακολουθείτε είτε από την Ελλάδα είτε από το εξωτερικό μέσω του site των διαλόγων dialogues.snf.org μπορείτε να επιλέξετε να μας ακούσετε και να μας παρακολουθήσετε είτε στα ελληνικά είτε στα αγγλικά με απευθείας διερμηνία της συζήτησής μας. Βεβαίως οι ερωτήσεις σας και τα σχόλιά σας, όπως κάθε φορά στους διαλόγους, έχουν τη δική τους θέση, αποτελούν μέρος του διαλόγου και της συζήτησής μας. Έχετε δει ότι και σε διαδικτυακό περιβάλλον έρχονται στην οθόνη μας και παρατίθενται όλων σας οι απόψεις, οπότε στείλτε μας οτιδήποτε θέλετε για να μπει στην κουβέντα μας, με όποιον τρόπο θέλετε, είτε στην πλατφόρμα μας snf.org/dialogues, είτε βεβαίως μέσω των account μας στα social media. Μπορείτε να μας βρείτε και στο Facebook και στο Instagram SNF Dialogues και βεβαίως το mail μας snfdialogues@snf.org. Τα hashtags και τα λοιπά είναι γνωστά, θα τα βλέπετε και στις οθόνες σας να περνούν, προκειμένου να κάνουμε αυτή την πολυμορφική συζήτηση. Δεν θέλω να μακρηγορήσω. Νομίζω ούτε λίγο ούτε πολύ, από όπου και αν προέρχεται ο καθένας μας ή από οποιοδήποτε πρίσμα και αν παρακολουθεί και προσπαθεί να προετοιμαστεί για αυτό που πρόκειται να συμβεί. Αδιαφυσβήτητα θα δούμε τη διεθνή κοινότητα να παρακολουθεί την πορεία της οικονομίας, να παρακολουθεί δείκτες, να παρακολουθεί αριθμούς, αφού βεβαίως όλοι μας έχουμε παρακολουθήσει και έχουμε ενημερωθεί ο καθένας από τη δική του πλευρά για άλλους αριθμούς. Για τους αριθμούς των κρουσμάτων, για τους αριθμούς των θυμάτων, για τους αριθμούς των θανάτων. Το ερώτημα είναι
πίσω από τους αριθμούς τι μπορεί να διαβάσει κανείς και πίσω από τους αριθμούς τι ανθρώπους θα συναντήσει. Το πρώτο μου ερώτημα και προς τους δύο, κύριε Μεγήρ και κύριε Αυγουλέα, έχει να κάνει με το πώς φτάσαμε να έχουμε απέναντί μας αυτή τη στιγμή μία κρίση η οποία, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον κατά πολλούς, μεταλλάσσεται από υγειονομική, όχι μόνο σε οικονομική, αλλά όπως είπα και νωρίτερα, σε κοινωνικο-οικονομική. Άρα να κάνουμε μία πρώτη, αν θέλετε, προσέγγιση με βάση τα χαρακτηριστικά, έτσι όπως εσείς θα τα διακρίνατε, αυτής της κρίσης που βιώνουμε. Η κρίση αυτή ήρθε σε μια πολύ δύσκολη, σε ένα σημείο διεθνούς συγκυρίας πολύ δύσκολο, διότι είχαν ήδη μπει διάφορες αμφισβητήσεις για την παγκοσμιοποίηση και κατά κάποιο τρόπο η κρίση έδωσε ένα είδος δικαιολογίας σε αυτούς που επικαλούνται με μεγαλύτερη εσωστρέφεια να σπρώξουν προς τα εκεί πέρα. Και αυτό έχει δημιουργήσει περαιτέρω δυσκολίες. Δηλαδή, αν ήμασταν σε μια εποχή, ας πούμε, πριν από 10 χρόνια ή έστω και λιγότερα, αυτή τη στιγμή θα βλέπαμε μια έξαρση της διεθνούς συνεργασίας, θα βλέπαμε διεθνή συνέδρια ηγετών, οι οποίοι θα προσπαθούσαν να συντονίσουν μια κατά κάποιο τρόπο απάντηση στην κρίση, και υγειονομική και οικονομική. Θα βλέπαμε το IMF να παίρνει κάποιο ρόλο για να υποστηρίξει πιο αδύναμες οικονομίες και θα βλέπαμε γενικότερα έναν συντονισμό διεθνή, ο οποίος αυτή τη στιγμή λείπει και υπάρχει ένα είδος, ας το πούμε, αναρχίας στην διαχείριση της κρίσης, με διαφορετικές χώρες έχοντας διαφορετικές απόψεις, με όχι συντονισμένη δραστηριότητες για την παραγωγή εμβολίων, με ανταγωνισμό για εξοπλισμό, και κατά κάποιο τρόπο αυτό έχει μεγενθύνει το κόστος της κρίσης, ακριβώς διότι δεν υπάρχει ένας κατάλληλος συντονισμός. Κυρία Αυγουλέα. Ναι, εγώ βέβαια τη βλέπω λίγο πιο μακροσκοπικά. Είναι μια κρίση δομική, είναι μια κρίση συστημική και όχι περιπτωσιολογική. Είναι μια κρίση της οποίας τα αίτια πηγαίνουν πολύ μακριά. Το 2004 υπήρξε ένα περίφημο βιβλίο που έλεγε «Να σώσουμε τον καπιταλισμό από τους καπιταλιστές». Δυστυχώς το 2008 δεν σώσαμε τίποτε. Εκείνο που κάναμε βέβαια, το οποίο ήταν ορθό, είναι να ισχυροποιηθεί με πολύ μεγάλο κόστος το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Με αποτέλεσμα όλη αυτή η υπερπροσφορά ρευστότητας που δημιουργήθηκε μετά το 2008 πήγε σε πολύ βραχυπρόθεσμους οικονομικούς σκοπούς, κερδοσκοπικούς ως επιτοπλίστων, και δημιούργησε μια πλειάδα βραχυπρόθεσμων οικονομικών δραστηριοτήτων. Είδαμε το uberization της εργασίας, είδαμε το uberization, δηλαδή την κατάτμιση σε κομμάτια πολύ βραχυχρόνιας οικονομικής δραστηριότητας και εργασιακών συμβολέων του οικονομικού γίγνεσθε, με αποτέλεσμα να δημιουργήσουμε θα χρησιμοποιούσα μια λέξη από την οικολογία, να δημιουργήσουμε ένα οικοσύστημα, ειδικά στη Δύση, το οποίο δεν ήταν ούτε ανθεκτικό ούτε επαρκώς διαφοροποιημένο. Εγώ έχω πει και αλλού ότι και έναν άλλο τύπο φυσικής καταστροφής να είχαμε, τα αποτελέσματα θα ήταν τα ίδια, διότι οι αξίες ήταν υπερπληθωρισμένες λόγω της φούσκας χρέους, για την οποία ευθύνονται εν μέρη βέβαια, ίσως και να μην μπορούσαν να κάνουν και διαφορετικά οι κεντρικές τράπεζες με την άφθονη παροχή ρευστότητας χωρίς κανένα περιορισμό, κολλημένο πάνω στην παροχή ρευστότητας που δημιούργησαν μετά το 2010 κυρίως. Βλέπουμε λοιπόν μια υποχώρηση των αξιών, οι οποίες έτσι κι αλλιώς ήταν υπερπληθωρισμένες, και η κρίση γίνεται και η κοινωνική για δύο λόγους. Πρώτον, διότι ήδη είχαν δημιουργηθεί τρομακτικά επίπεδα ανασφάλειας. Οι έχοντες και κατέχοντες έγιναν όλο και πλουσιότεροι μέσω της φούσκας ρευστότητας και χρέους,
και εκείνοι που δεν είχαν έπρεπε να δανειστούν όλο και περισσότερο για να αποκτήσουν. Έτσι άλλωστε λειτουργεί το καπιταλιστικό σύστημα. Οι μη έχοντες θέλουν να γίνουν έχοντες και σωστά. Το θέμα είναι υπό ποιους όρους, υπό ποιες προϋποθέσεις. Το κράτος υποχώρησε ακόμη περισσότερο και αντί να παίξει το ρόλο του ρυθμιστή, ο οποίος το αρμόζει, το κράτος δεν πρέπει να είναι ιδιοκτήτης, ρυθμιστής της οικονομίας πρέπει να είναι και βέβαια εγγυητής της κοινωνικής ασφάλειας. Το κράτος υποχώρησε ακόμη περισσότερο, η παροχή δημόσιων αγαθών υποχώρησε ακόμη περισσότερο, δημιουργώντας τρομακτική εργασιακή και όπως βλέπετε σήμερα κοινωνική ανασφάλεια, η οποία σιγά σιγά γίνεται και οικονομική ανασφάλεια. Και τι θα γίνει, ήδη ήμασταν, και σωστά το επεσήμανε ο κύριος Μεγκύρ, στην αρχή της αποπαγκοσμιοποίησης. Τώρα η τάση αυτή θα ενταθεί, αλλά εδώ δεν πρόκειται για ένα γεγονός το οποίο μπορείς να αντιμετωπίσεις μόνο με διεθνή συνεργασία, όπως έγινε ας πούμε το 2008, ειδικώς με ενέργειες του συντοπίτη μου, λίγο πιο πέρα με ενή του Gordon Brown, του τότε Πρωθυπουργού των Εργατικών. Εδώ πραγματικά βρίσκονται όλες οι εθνικές οικονομίες σε κίνδυνο και πολύ φοβάμαι ότι εκείνο που θα δούμε να βιώνει, ίσως και αναπόφευκτα λόγω των ανταγωνιστικών υποτιμήσεων που θα ακολουθήσει η νομισματική χαλάρωση και οι νομισματικές χρηματοδοτήσεις, δηλαδή η συνεχής αγορά χρέους από τις κεντρικές τράπεζες, αργά ή γρήγορα θα οδηγήσει σε πληθωρισμό και υποτίμηση των νομισμάτων. Θα αρχίσει σιγά σιγά ο ένας να υποτιμά, καθής θα αρχίσει να υποτιμά το νόμισμά του και όλο αυτό θα οδηγήσει σε ακόμη μεγαλύτερο προστατευτισμό. Αλλά τα αίτια τα βρίσκουμε στην εποχή μετά το 2008, όπου ναι μεν μεταρρυθμίσαμε το ρυθμιστικό πλαίσιο, αλλά όχι τις βασικές αρχές της οικονομίας. Θα επιστρέψω στο κομμάτι της κοινωνίας, αν θέλετε, και αν μπορώ να το πω έτσι λίγο πιο γενικά, για να σταθούμε αρκετά και να δούμε ως βάση πώς μετά μπορεί να κινηθεί όλη η οικονομία και να κινηθεί ολόκληρος ο μηχανισμός του εκάστοτε μοντέλου οικονομίας. Γιατί από τις κοινωνικές ανισότητες, φερειπίν, προκύπτει ένα πάρα πολύ βασικό ερώτημα. Αναφερθήκατε στο μοντέλο του καπιταλιστικού συστήματος, το γιατί είδους ανταγωνισμό μιλάμε. Γιατί μία από τις βασικές αρχές είναι να υπάρχει ανταγωνισμός ή πόσο δε μάλλον ο λεγόμενος υγιής ανταγωνισμός. Το βάζω στην άκρη. Θέλω από την αρχή της κουβέντας μας, αν είναι δυνατό, να μας δώσετε να κατανοήσουμε, επειδή αρκετοί γυρίζουμε στο 2008, αρκετοί κάνουμε μία συζήτηση, εννοώ όχι επιστημονική και εξειδικευμένη, αλλά κάνουμε μία σύγκριση με τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, να κατανοήσουμε εάν πρόκειται για μία οικονομική κρίση με ίδια χαρακτηριστικά, αν πρόκειται και εδώ να αντιμετωπίσουμε μία χρηματοπιστωτική κρίση, για να μπορέσουμε να αναγνώσουμε και καλύτερα τα όποια ποσοστά ενδεχομένως ύφεσης ακούσουμε ή ήδη ακούμε και οτιδήποτε άλλο ακολουθήσει. Παρακαλώ. Ναι. Οπωσδήποτε αυτή τη στιγμή έχουμε μια ιδιαίτερη μορφής οικονομική κρίση, όπου η ύφεση η οποία έχει ήδη αρχίσει, οφείλεται και σε πτώση της ζήτησης και σε πτώση της προσφοράς, το οποίο είναι συνήθως σχετικά σπάνιος συνδυασμός. Από μια πλευρά η πτώση της ζήτησης υπάρχει επειδή ο κόσμος δεν μπορεί να κυκλοφορήσει και δεν μπορεί να καταναλώσει, και κατά κάποιο τρόπο δεν θέλουμε να κυκλοφορήσει και κατά συνέπεια δεν θέλουμε να τον ενθαρρύνουμε αναγκαστικά να καταναλώσει, το οποίο είναι μια πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία αυτή τη στιγμή. Και η πτώση της προσφοράς είναι επειδή ο κόσμος δεν μπορεί να πάει να εργαστεί κατά κάποιο τρόπο και να παράγει. Τώρα, βεβαίως, μια τέτοιου είδους κρίση μπορεί να βλάψει και το χρηματοπιστωτικό σύστημα, αλλά και γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει μια συντονισμένη απάντηση στην κρίση. Από τη μία πλευρά, οι μεγάλες οικονομίες σαν την Αμερική μπορούν να το ξεπεράσουν με το δανεισμό, μπορούν αυτή τη στιγμή να δανείζονται ουσιαστικά δωρεάν,
διότι το δολάριο είναι reserve currency. Εγώ προσωπικά δεν πιστεύω ότι υπάρχει πληθωρισμός στον ορίζοντα αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει το στοιχείο της ζήτησης. Βέβαια στο μέλλον, αν συνεχίσουν τελείως χαλαρά όλη η προσφορά χρήματος, θα μπορούσε. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν πιστεύω να είναι κάτι το οποίο πρέπει να μας απασχολήσει. Τώρα, όταν μιλάμε για χώρες σαν την Ελλάδα, πρέπει να τη δούμε σε ένα πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μια χώρα σαν την Ελλάδα από μόνη της θα πληγεί πάρα πολύ βαθιά, διότι δεν έχει τη δυνατότητα αυτή τη στιγμή να δανειστεί και να προχωρήσει σε πολιτικές υποστήριξης του κόσμου και της αγοράς εργασίας κλπ. Χωρίς κάποιο backing από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όσον αφορά την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, να υπάρξει υποστήριξη από το συνολικό ευρωπαϊκό σύστημα. Είτε με μορφή ευρωομολόγων, είτε με μορφή grants κλπ. Τώρα, πώς βλέπουμε τις άλλες πιο μικρές οικονομίες, εγώ πιστεύω ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Διότι οι οικονομίες οι οποίες δεν έχουν ένα ευρύτερο πλαίσιο για να υποστηρίξουν τις αγορές τους, αυτή τη στιγμή θα βρεθούν σε πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία, γιατί θα έχουν πολύ μεγάλη δυσκολία να δανειστούν σχετικά φτηνά. Τώρα, δεν ξέρω ακριβώς πώς θα εξελιχθεί η συζήτηση, αλλά ένα πράγμα που συμφωνώ με τον κύριο Αβδουλέα είναι ότι πρέπει μακροπρόθεσμα πρέπει να κοιτάξουμε του πώς είναι οργανωμένη η κοινωνία μας, γιατί η κρίση αυτή έχει δείξει δύο πράγματα. Έχει δείξει ότι υπάρχουν από τη μια πλευρά εργαζόμενοι οι οποίοι είναι γενικά χαμηλά πληρωμένοι, και είναι χαμηλά πληρωμένοι επειδή δεν έχουν σπανιότητα κατά κάποιο τρόπο, αλλά από την άλλη πλευρά στο κέντρο της κρίσης είναι απαραίτητοι. Όπως για παράδειγμα όλοι οι οποίοι ασχολούνται με τη διανομή τροφίμων, με την υγεία κλπ. Και από την άλλη πλευρά οι κοινωνίες μας, και μιλάω και για την Ελλάδα, αλλά μιλάω και για την Αμερική οπωσδήποτε, πρωτίστως και λίγο λιγότερο για την Αγγλία, δεν έχουν αρκετά συστήματα υποστήριξης των αδυνάμων, και βρισκόμαστε σε μια κατάσταση τώρα όπου οι πιο αδύναμοι οικονομικά είναι και οι πιο απαραίτητοι. Οπότε πρέπει να σκεφτούμε λίγο το κοινωνικό μας σύστημα. Ίσως να πρέπει να το συζητήσουμε πιο μετά, γιατί αν θέλετε να μιλήσουμε για το πώς θα διαχειριστούμε και πώς θα βγούμε από την κρίση μικροπρόθεσμα, το οποίο κατά κάποιο τρόπο προέχει. Ναι, εγώ συμφωνώ απολύτως με τον κύριο Μεγκύρ, και συμφωνώ επίσης ότι ο πληθωρισμός θα είναι πρόβλημα του μέλλοντος, όχι του παρόντος. Εκείνο που έχουμε σήμερα είναι όντως κρίση της πραγματικής οικονομίας, όχι κρίση του χρηματοπιστωτικού συστήματος όπως είχαμε το 2008, άρα έχουμε ανάστροφη πορεία, αλλά βεβαίως όσο η κοινωνική κρίση, όπως βλέπετε, η κοινωνική κρίση επιτείνει την οικονομική κρίση. Έχουμε κάθετη πτώση της ζήτησης, διότι οι άνθρωποι αυτοί τώρα είναι σε επιδόματα και αργότερα δεν θα έχουν καθόλου δουλειά ούτε επιδόματα, οπότε προσπαθούν όλο και περισσότερο να μειώνουν τη ζήτησή τους και τα έξοδά τους. Δηλαδή η ύφεση σε αυτή την περίπτωση θα γίνει ακόμη μεγαλύτερη, διότι θα είναι και αυτοεκπληρωμένοι. Έχουν εντελώς αλλάξει οι προσδοκίες για το τι εισόδημα θα έχουν τα νοικοκυριά του χρόνου, αν θα έχουν εργασία, αν θα μπορούν να καλύψουν τις υποχρεώσεις τους. Και βεβαίως ο πρώτος που θα πληγεί, αν συνεχιστεί η κρίση μερικούς μήνες ακόμη, το χρηματοπιστωτικό σύστημα, διότι βέβαια όλα αυτά τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και υπερχρεωμένες και υπερμοχλευμένες επιχειρήσεις, οι οποίες δεν κατασκευάζουν λόγω του lockdown, είτε δεν πουλάνε διότι δεν υπάρχει κανείς να αγοράσει το προϊόν τους, θα δημιουργήσουν βεβαίως στο εγγύς μέλλον μια καταιγίδα μη εξυπηρετούμενων δανείων. Βεβαίως το χρηματοπιστωτικό σύστημα είναι πολύ πιο ισχυρό, είναι πολύ πιο εύρωστο από ό,τι ήταν το 2008, πολύ καλύτερα κεφαλαιοποιημένο, με πολύ καλύτερης ποιότητας διοικητικά συμβούλια, πολύ καλύτερο εποπτικό πλαίσιο και ούτω καθεξής. Αλλά εν πάση περιπτώσει κανένας δεν είναι προετοιμασμένος για ένα τσουνάμι
τέτοιας έντασης. Οπότε αν συνεχιστεί η κρίση για μερικούς μήνες ακόμη, που θα συνεχιστεί, αναγκαστικά θα περάσει σιγά σιγά και στο χρηματοπιστωτικό σύστημα, και οι πρώτοι που θα πληγούν βέβαια είναι οι πιο αδύναμοι και τα χρηματοπιστωτικά συστήματα των πιο αδύναμων χωρών. Δηλαδή, ακόμη και αν δεν έχουμε κρίση στο χρηματοπιστωτικό σύστημα της Δύσης ή των ανεπτυγμένων χωρών, όπως είχαμε το 2008 λόγω της υπερμόχλευσης, της υπερχρέωσης επιχειρήσεων και νοικοκυριών, διότι για άλλη μια φορά θα σωθούν από την υπερβολική χορήγηση ρευστότητας από τις κεντρικές τράπεζες και τα αρνητικά επιτόκια, το πιθανότερο είναι ότι θα έχουμε κρίση και στον χρηματοπιστωτικό τομέα, στις αναπτυσσόμενες οικονομίες, στις αναδυόμενες αγορές, ο οποίος βέβαια αργά ή γρήγορα θα μεταφερθεί αν δεν πάρθουν μέτρα, δεν υπάρξει διεθνής συντονισμός όπως ανέφερε και ο κύριος Μεγκύρ, που δεν θα υπάρξει, διότι μπαίνουμε σιγά σιγά στην εποχή των ψυχρών εμπορικών πολέμων και του προστατευτισμού. Δεν είναι το 2008 και δεν υπάρχουν και εκείνα τα ηγετικά αναστήματα που υπήρχαν το 2008, και ήδη ανέφερα τον Gordon Brown, αλλά δεν ήταν μόνος του, και η κινέζικη ηγεσία ήταν διαφορετικού τύπου. Και βεβαίως η κυβέρνηση Ομπάμα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Θα οδηγηθούμε λοιπόν στην μητέρα όλων των κρίσεων αν δεν πάρθουν μέτρα σύντομα, και τα πρώτα μέτρα που θα πρέπει να πάρθουν είναι για τη στήριξη της εργασίας και των αδύναμων κοινωνικών ομάδων. Άρα θα επιστρέψουμε... Ναι, κύριε Μεγκύρη, σας ακούμε. Για την υποστήριξη της εργασίας είναι πάρα πολύ σημαντικό και βλέπουμε διάφορες προσεγγίσεις, και κατά τη γνώμη μου η βρετανική προσέγγιση έχει υπάρξει η πιο έξυπνη και η πιο καλύτερη, αλλά βέβαια και είναι ακριβή, διότι αυτό που έχουν κάνει, έχουν κατά κάποιο τρόπο επιδοτήσει τις εταιρείες να διατηρήσουν το εργατικό τους δυναμικό, το οποίο σημαίνει ότι καταρχήν οι εργαζόμενοι διατηρούν το μισθό τους και συγχρόνως είναι έτοιμοι για μια επανεκκίνηση. Και ένας από τους τεράστιους κίνδυνους αυτής της κρίσης είναι ότι θα υπάρχει μια μεγάλη καταστροφή της παραγωγικής ικανότητας, όπου εταιρείες θα κλείνουν, θα χάνονται πάγια κεφάλαια και όλες οι δυνατότητες εταιριών που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, και μετά αυτό θα μας οδηγήσει σε μια πάρα πολύ αργή επανεκκίνηση. Οπότε κατά κάποιο τρόπο η τωρινή οικονομική πολιτική για το άμεσο ορίζοντα πρέπει να είναι πώς θα καταρχήν υποστηρίξουμε τους εργαζόμενους και πώς θα οργανώσουμε την οικονομική πολιτική ώστε η επανεκκίνηση να μην καθυστερήσει. Διότι αν αφήσουμε την παραγωγική ικανότητα των χωρών να καταστραφεί, τότε όχι μόνο θα έχουμε μια πάρα πολύ βαθιά κρίση που θα την έχουμε έτσι κι αλλιώς, αλλά μετά θα μας πάρει πάρα πολύ καιρό να ξαναξεκινήσουμε. Και αυτή η ιδέα που είχαν στη Βρετανία να επιδοτήσουν απευθείας εταιρείες υπό τον όρο να κρατήσουν τους εργαζόμενους είναι μια ακριβή αλλά μια εξαιρετική προσέγγιση του προβλήματος. Άρα κρατώ για αμέσως μετά, κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας, τις ευθύνες, για να δούμε πια τις ευθύνες τόσο σε εθνικό επίπεδο της κάθε χώρας, βάσει και του συνολικού πλαισίου μέσα στο οποίο λειτουργεί κάθε οικονομία εγχώρια, επιπρόσθετα όμως και της συνολικότερης ευθύνης, και αναφέρομαι πάρα πολύ συγκεκριμένα στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την ομπρέλα Ευρώπη και τις ευθύνες της Ευρώπης. Έχουμε πρόσφατα και τα αποτελέσματα από το Eurogroup. Έχουμε όμως πρόσφατη και όλη αυτή την προσπάθεια συνεννόησης για ακόμα μία φορά των ευρωπαϊκών χωρών εδώ και 2 μήνες σε ένα κοινό πρόβλημα. Και βεβαίως την οικονομία ευρύτερα των ΗΠΑ και τις σχέσεις έτσι όπως διαμορφώνονται με την Κίνα. Ένας άλλος επίσης παράγοντας, ο οποίος με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αγωνία περιμένουμε να δούμε πού θα καταλήξει, έστω και στη ρητορική την οποία ακούμε. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν γίνει κάτι πράξη, έστω και η ρητορική πώς επηρεάζει και πώς διαμορφώνει
την οικονομία. Μένοντας στο κοινωνικό πεδίο, που σίγουρα εδώ πέρα ερχόμαστε αντιμέτωποι και όλοι με ευθύνες και με πρωτοβουλίες. Βέβαια πρωταρχικές είναι, και το επαναλαμβάνω, όπως όλοι πολύ καλά γνωρίζουμε, του κράτους, οι επίσημες θεσμοθετημένες πρωτοβουλίες που πρέπει να ληφθούν ενδεχομένως. Θέλω να αναφερθώ από την πλευρά των Ιδρυμάτων και από την πλευρά συγκεκριμένα του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στην πρωτοβουλία που ανακοινώθηκε το περασμένο διάστημα και κυρίως και κατά βάση στο σκεπτικό, αν θέλετε, και τον τρόπο που έρχεται να δηλώσει την στήριξή του όπου εκδηλωθεί ανάγκη. Η δωρεά η συγκεκριμένη είναι γνωστή και πρόκειται για μια διεθνή πρωτοβουλία δράσης για την πανδημία του COVID-19. Είναι ύψους 100 εκατομμυρίων δολαρίων, με το σκεπτικό ότι ούτως ή άλλως απευθύνεται ως διεθνές ίδρυμα σε ένα εύρος χωρών. Ήδη το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος δραστηριοποιείται σε 120 χώρες ανά το πλανήτη. Και εδώ βλέπουμε κάποιους άξονες που αναπτύσσεται αυτή η πρωτοβουλία. Βλέπουμε κάποιους άξονες που αναπτύσσεται αυτό το σκεπτικό και ουσιαστικά η στόχευση, αν θέλετε, πίσω από τον τρόπο της υποστήριξης από την πλευρά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Έχουν να κάνουν αρκετά με την επόμενη μέρα. Είναι η πρωτοβουλία η οποία ουσιαστικά, και αν μου επιτρέπετε να το πω και λίγο πιο απλά, λέει ότι ναι μεν είμαστε εδώ για οτιδήποτε και οποιαδήποτε ανάγκη πρώτης γραμμής, αλλά η προσοχή μας κυρίως βρίσκεται στην επόμενη μέρα, γιατί η επόμενη μέρα έχει να αντιμετωπίσει θέματα όπως για παράδειγμα η διασφάλιση της σύντησης, ακριβώς επειδή τα ποσοστά ανεργίας ανησυχούν και ανησυχούν παγκοσμίως, ούτως ή άλλως για αρκετές χώρες συμπεριλαμβανομένης της Ελλάδας και όχι μόνο απασχολούσαν. Ενδεικτικά στις Ηνωμένες Πολιτείες διάβαζα ότι τα ποσοστά της ανεργίας έχουν φτάσει το τελευταίο δίμηνο, τις τελευταίες μόλις ημέρες, στα χειρότερα ποσοστά των τελευταίων δεκαετιών, εκεί που το Φεβρουάριο οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν φτάσει σε ένα πάρα πολύ καλό ποσοστό έχοντας αντιμετωπίσει την ανεργία. Τώρα σημειώνονται ποσοστά υψηλότερα ακόμα και σε σχέση με ποσοστά που μας γυρίζουν πίσω στα χρόνια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Η ψυχολογική στήριξη επίσης συμπολιτών μας και συνανθρώπων μας, οι οποίοι για τον ένα ή για τον άλλο λόγο θα βρεθούν για ακόμα μία φορά κοινωνικά ανασφαλείς, ευρύτερα κοινωνικά ανασφαλείς, και βεβαίως ως πρώτη κίνηση αυτής της δωρεάς, αυτής της πρωτοβουλίας, τους άξονες που απλώνεται και που ξετυλίγεται, είναι η στήριξη των ανθρώπων που βρίσκονται στην πρώτη γραμμή, δηλαδή των γιατρών, των νοσηλευτών, των καθαριστών, των καθαριστριών που βρίσκονται στα νοσοκομεία πρώτης γραμμής, που βρίσκονται δηλαδή στις ΜΕΘ των νοσοκομείων αναφορά, όπως τα έχουμε ονομάσει, για τον COVID-19. Και από εκεί και πέρα βεβαίως την συνέχιση της υποστήριξης όλων εκείνων των φορέων και των οργανισμών που ούτως ή άλλως τα τελευταία 20 και κάτι χρόνια το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στηρίζει, ακριβώς στοχεύοντας στον κοινωνικό ιστό και ακριβώς στοχεύοντας στην τόνωση της κοινωνίας με τρόπο έτσι ώστε να μπορούμε με κάποιο τρόπο να στεκόμαστε όλοι αξιοπρεπείς ως μέλη της κοινωνίας, που στη συνέχεια μας απασχολεί η οικονομία. Θα δούμε ένα πάρα πολύ σύντομο βίντεο που τα εξηγεί πολύ καλύτερα από ότι εγώ όλα αυτά τα οποία είπα εντάχει. Βεβαίως είναι γνωστό ότι μεταξύ άλλων το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος έχει μια μακρά πορεία στην υποστήριξή του προς το Ρόκεφέλλερ, το Πανεπιστήμιο, που αποτελεί και επίκεντρο ούτως ή άλλως, πόσο δε μάλλον το τελευταίο διάστημα, στις έρευνες που γίνονται για το εμβόλιο. Ένας άλλος παράγοντας και δείκτης, πέρα από υγειονομικούς λόγους που όλοι αντιλαμβανόμαστε, δεν χρειάζεται να σχολιάσω το αν θα βρεθεί και πότε το εμβόλιο, που επηρεάζει την οικονομία και το σχεδιασμό της επόμενης μέρας. Ας δούμε το βίντεο σχετικά με το περιεχόμενο αλλά και τον τρόπο που ήδη έχει ξεκινήσει να υλοποιείται η συγκεκριμένη πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, και αμέσως μετά θα έχουμε συνδεθεί και με την Νέα Υόρκη και τον πρόεδρο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, Ανδρέα Δρακόπουλο.
Λοιπόν, έχουμε ήδη μαζί μας και τον Ανδρέα Δρακόπουλο για να συνεχίσουμε τη συζήτησή μας από εκεί που την αφήσαμε, έχοντας βάλει και έναν ακόμα άξονα αυτών της υποστήριξης, έχοντας στο επίκεντρο, όπως λέγαμε και νωρίτερα, την κοινωνία, που από ό,τι φαίνεται, από όποια οπτική και αν το κοιτάξουμε, όλοι οι δρόμοι εκεί οδηγούν στο πώς είναι δομημένη η κοινωνία μας, στο πού στοχεύουμε για να προλάβουμε τα χειρότερα ή να προλάβουμε αυτό που επιφυλάσσει η επόμενη μέρα, αυτή τη φορά από την κρίση της πανδημίας. Το θέμα είναι ότι τις κρίσεις κανείς δεν μπορεί να τις αποτρέψει, ενδεχομένως να μην μπορεί και να τις προβλέψει, άρα πόσο έτοιμη ή πόσο ανθεκτική είναι η κοινωνία, η οποία καλείται να τις υποστεί τις συνέπειες της κρίσης και ταυτόχρονα να φανεί και δυνατή για να μπορέσει να προχωρήσει και να δώσει συνέχεια. Πήραμε μία γεύση από την πρωτοβουλία που ανακοίνωσε τον προηγούμενο μήνα το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την ανακούφιση από όλες τις συνέπειες που ήδη έχουμε ένα κύμα αυτών αντιμετωπίσει και πρόκειται βέβαια το μεγαλύτερο να το δούμε και να το βρούμε μπροστά μας. Έχει όμως αξία να καταλάβουμε και εδώ, και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με αυτό, όπως νωρίτερα συζητούσαμε με τον κύριο Μεγήρη και τον κύριο Αυγουλέα για τα νούμερα της οικονομίας και για τους δείκτες, τι ακριβώς σημαίνει και τι ακριβώς υπάρχει πίσω από τα νούμερα. Αξίζει νομίζω κανείς να καταλάβει, πέρα από το εφάνταστο, ας μου επιτραπεί η έκφραση, που μπορεί κανείς να πει ότι ναι, μιλάμε για μια μεγάλη υποστήριξη, να δούμε λίγο ποιο είναι το σκεπτικό και ποιος είναι ο στόχος και άρα γιατί προκύπτει και πού αποσκοπεί αυτή η πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Ναι, καλησπέρα σε όλους και καλημέρα. Ευχαριστούμε πρώτα και τους ομιλητές και ευχαριστούμε και όλους όσους μας παρακολουθούν στο διαδίκτυο. Να πω απλώς ότι και από τη συζήτηση την οποία έχετε κάνει ήδη, ότι υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν ξέρουμε και κανείς μας δεν ξέρει αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν και άλλα τα οποία ξέρουμε. Ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια κρίση, την οποία νομίζω τουλάχιστον στη ζωή μας όλοι μας δεν έχουμε ξανασυναντήσει, με τον τρόπο τον οποίο ο ιός έχει χτυπήσει τις οικονομίες και τις κοινωνίες όλου του πλανήτη, άλλους πιο πολύ, άλλους πιο λίγο. Ξέρουμε επίσης ότι, όπως είπατε ήδη, ότι οι αδύναμοι είναι αυτοί οι οποίοι την πληρώνουν πιο πολύ από όλους. Μιλάμε για μια κρίση η οποία από υγειονομική μεταλλάσσεται πράγματι σε κοινωνικο-οικονομική. Απλά εδώ να μην ξεχάσουμε ότι η υγειονομική κρίση είναι μαζί μας ακόμα. Και το άσχημο είναι ότι είμαι πιο οπτιμίστας από ό,τι άκουσα εσάς να μιλάτε και θα παραμείνω πιο οπτιμίστας. Αλλά δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια υγειονομική κρίση και συγχρόνως σε μια κοινωνικο-οικονομική. Και όπως είπα πριν, δεν ξέρουμε πάρα πολλά. Και το πιο βασικό το οποίο δεν ξέρουμε είναι πώς θα λήξει αυτή η υγειονομική κρίση. Ακούγονται πολλά. Και πάλι το άσχημο είναι λιγάκι ότι κανείς δεν ξέρει, κανείς δεν είναι σίγουρος. Αλλά το πώς θα τελειώσει η υγειονομική κρίση είναι αυτή η οποία θα κρίνει το πώς και πότε θα τελειώσει. Είναι αυτή η οποία θα κρίνει το βάθος της κοινωνικο-οικονομικής κρίσης και ποια είναι τα όπλα με τα οποία μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτή την κοινωνικο-οικονομική κρίση. Ως παράδειγμα, είπατε πριν ότι δεν υπάρχει πληθωρισμός. Και πράγματι, τα τελευταία 20-25 χρόνια δεν υπάρχει πληθωρισμός. Τα πράγματα αλλάζουν. Με την έννοια, ποια έννοια, ότι αν αύριο, που δεν είναι το πιο πιθανό, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, αν αύριο εμφανιστεί ένα φάρμακο antiviral, το οποίο μπορεί πράγματι, όπως και το Remdesivir, να βρει και ένα άλλο το οποίο πράγματι μπορεί να σώζει ζωές και να την κάνει elevate αυτή τη γρίπη, αυτό τον ιό, πιο πολύ σαν να είναι κοινή γρίπη, με τόση ρευστότητα η οποία υπάρχει στην αγορά και τόση ζήτηση η οποία περιμένει και ανθρώπινα μιλάω. Ο κόσμος θέλει να βγει, θέλει να πάει διακοπές, θέλει να ταξιδέψει, θέλει να αγοράσει. Λοιπόν, λέω απλώς ότι αυτή τη στιγμή όλα παίζουν και θέλει μεγάλη προσοχή για μένα, είτε είναι κανείς scientist, είτε είναι οικονομολόγος, είτε είναι πολιτικός. Θέλει μεγάλη προσοχή, διότι και πάλι για μένα τα πάντα παίζουν. Και πάλι υπάρχει
ως γεγονός ότι οι αδύναμοι είναι αυτοί οι οποίοι δυστυχώς τη πληρώνουν. Και αυτό είναι θέμα κοινωνικό, οικονομικό, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλές συζητήσεις. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι είναι υποχρέωση αυτών των οποίων έχουν και μπορούν να βοηθήσουν. Και αυτό το λέω κάτω από μια πιο μεγάλη ομπρέλα. Την ομπρέλα την οποία την υποστηρίζω χρόνια, ότι τα κράτη μόνα τους, η έννοια του κράτους πρόνοιας δεν μπορεί πια να ανταπεξέλθει. Αυτό το είδαμε και στο τέλος, στα μέσα και το τέλος του προηγούμενου αιώνα. Ο ιδιωτικός τομέας δεν μπορεί να ανταπεξέλθει μόνος του και το είδαμε αυτό και το 2008, το είδαμε και τώρα. Ότι αν δεν υπήρχε κρατική βοήθεια θα είχαν πέσει έξω όλοι. Λοιπόν, αυτό πρέπει σαν μεγάλα παιδιά να το κατανοήσουμε όλοι και να καταλάβουμε, ακούγεται απλό, ότι μόνο με σωστές συνεργασίες κράτους και ιδιωτικού τομέα μπορούμε να προχωρήσουμε. Είναι μια πολύ απλή λογική, την οποία κανείς τη λέει και λέει «ΟΚ, και τώρα τι». Όχι, δεν είναι και τώρα τι. Είναι ότι πράγματι πρέπει να σταματήσουμε και να πούμε, δηλαδή να αντιληφθούμε, όπως λένε, για να λύσεις ένα πρόβλημα πρέπει να καταλάβεις ότι το έχεις. Το έχουμε και τα κράτη το έχουν μόνα τους και ο ιδιωτικός τομέας το έχει μόνος του. Άλλη λύση δεν υπάρχει. Πρέπει να κάτσουμε στο ίδιο τραπέζι και να γίνουν οι συνεργασίες οι σωστές. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι ζούμε επίσης και σε μια εποχή που εγώ τη λέω την εποχή Insta. Όλα είναι Instagram, όλα είναι Insta, όλοι ζουν για το σήμερα. Διότι μπορούμε να λέμε πάρα πολλά πράγματα, αλλά όταν στον 21ο αιώνα νοσοκομεία στη Νέα Υόρκη, στο κέντρο του κόσμου για πάρα πολλά πράγματα, δεν έχουν προστατευτικά για τους νοσοκόμες και τους γιατρούς για παραπάνω από 2 μέρες, αυτό και μόνο του για μένα λέει πάρα πολλά πράγματα. Λοιπόν, μιλάμε για αναγκαίες συνεργασίες, μιλάμε για πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν τα γνωρίζουμε, μιλάμε για πάρα πολλά τα οποία θα εξαρτηθούν από την υγειονομική κρίση η οποία τρέχει όπως μιλάμε, άλλο που έχουν πέσει και οι θάνατοι και τα νούμερα, και μιλάμε για την ανάγκη να δουλέψουμε μαζί. Αυτά σαν αρχικά σχόλια. Το ερώτημα που τίθεται όμως, ναι, να προσθέσω μόνο ένα ερώτημα σε σχέση με κάτι το οποίο έχετε θίξει και οι τρεις. Πώς αυτό θα συμβεί και πώς αυτό θα συμβεί και πρακτικά και φιλοσοφικά και εθνικά και στο επίπεδο ενώσεων, με την έννοια του ότι αναφέρθηκε νωρίτερα στη συζήτηση η περαιτέρω ισοστρέφεια των κρατών η οποία παρατηρείται. Εδώ βλέπουμε μια ισοστρέφεια και μια καχυποψία, όχι απλά ισοστρέφεια, μεταξύ των χωρών μελών της ίδιας Ένωσης. Εδώ βλέπουμε μια ισοστρέφεια μεταξύ της ηγεσίας των ΗΠΑ σε επίπεδο προέδρου και κυβερνητών των πολιτιών. Βλέπουμε λοιπόν ότι δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε μέσα στο σπίτι μας. Απλά να πω, πρωτού δώσω και αφήσω και πείτε, το μόνο είναι ότι πρέπει να κοιτάμε ότι όλα αυτά τα προβλήματα, είτε πρόκειται περί της Ευρώπης, είτε πρόκειται στην Αμερική, είτε πρόκειται Κίνα-Αμερική, όλα αυτά προϋπήρχαν. Ο ιός ήρθε και μας ξεβράκωσε. Λοιπόν, νομίζω είναι θέματα τα οποία υπήρχαν και πριν από 3 μήνες. Σας δίνω το λόγο. Ναι. Συμφωνώ με πάρα πολλά που είπε ο κύριος Δρακόπουλος και οπωσδήποτε και με το πνεύμα. Θέλω να πω πολύ γρήγορα για τον πληθωρισμό, γιατί δεν πιστεύω να είναι το κεντρικό μας θέμα. Αυτό που έχει για μένα σημασία αυτή τη στιγμή είναι να μην μας φοβίζει η πιθανότητα του μελλοντικού πληθωρισμού για τις παρεμβάσεις που κάνουμε τώρα. Δεν μπορεί να είναι προτεραιότητα. Αυτό είναι το βασικό. Έχει έρθει ερώτημα, εάν φοβάστε τον πληθωρισμό που μπορεί να προκαλέσουν οι ελλείψεις σε βασικά καταρχήν αγαθά, εάν φοβάστε μήπως ο πληθωρισμός αυτός συναντήσει τον άλλο πληθωρισμό του άφθονου νεοτυπωμένου χρήματος από τις κινεζικές τράπεζες και καταρρεύσουν τα παγκόσμια αποθεματικά νομίσματα λόγω απώλειας εμπιστοσύνης. Και υπάρχει και δέλτα, λίγο απ' όλα. Εξαρτάται και πάλι για μένα το πότε και πώς θα τελειώσει η υγειονομική κρίση. Αλλά στο μεταξύ, και εγώ συμφωνώ πλήρως, πρέπει να ανοίξουν οι κάνουλες, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάμε για κοινωνικο-οικονομική κρίση, η οποία πρέπει οπωσδήποτε να τη βοηθήσουμε, να τη στηρίξουμε ο καθένας με όποιο τρόπο μπορεί. Ακριβώς αυτό είναι το πνεύμα με το οποίο λέω ότι ο πληθωρισμός αυτή τη στιγμή δεν είναι η προτεραιότητα
του σκεπτικού της οικονομικής πολιτικής. Τώρα για το θέμα της υγειονομικής κρίσης, θέλω να πω κάτι, ότι κατά κάποιο τρόπο δεν είμαστε στην περίπτωση όπου περιμένουμε να τελειώσει η υγειονομική κρίση για να δούμε τι θα γίνει αύριο, διότι ξέρουμε ότι δεν μπορούμε να περιμένουμε το τέλος της υγειονομικής κρίσης, η οποία θα διαρκέσει οπωσδήποτε άλλο 1,5-2 χρόνια. Και δεν μπορεί, και εδώ είναι το μεγάλο μας δίλημμα, το διεθνές, το οποίο δεν ξέρουμε ακριβώς πώς να διαχειριστούμε. Από τη μία πλευρά δεν είναι δυνατόν να περιμένουμε να είμαστε όλοι απόλυτος ασφαλείς για να επανεκκινήσουν οι οικονομίες, γιατί αυτό θα δημιουργήσει μια οικονομική καταστροφή βιβλικών μεγεθών. Άρα πρέπει να βρούμε τη χρυσή τομή του πώς θα επανεκκινήσουμε την οικονομία και ποιο επίπεδο κινδύνου θα δεχτούμε ως κοινωνία για να επανλειτουργήσει, γιατί και το κλείσιμο της οικονομίας έχει και αυτό θύματα. Δηλαδή θα χρεοκοπήσουν άνθρωποι, θα πεθάνουν άνθρωποι σίγουρα. Οπότε δεν είναι απλά να λύσουμε το υγειονομικό και να προχωρήσουμε μετά στην οικονομική αναδόμηση, γιατί αν το περιμένουμε αυτό μπορεί να μην υπάρχει κοινωνία να αναδομήσουμε. Και εκεί είναι η πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία και εκεί είναι η πολύ μεγάλη έλλειψη των σημερινών κυβερνήσεων των μεγάλων, οι οποίες δεν έχουν κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο του πώς θα ανοίξει η οικονομία και πώς θα διαχειριστούμε τους κινδύνους που υπάρχουν. Τέλος, θα ήθελα να πω για τη συνεργασία κράτους και ιδιωτικού τομέα. Αυτό πιστεύω ότι είναι φοβερά σημαντικό. Αυτή τη στιγμή στην Αμερική έχουμε μια 30ετία τουλάχιστον μείωσης και εξαφάνισης του κράτους από πάρα πολύ σημαντικά τμήματα. Έχουμε μια υποχώρηση ακόμα και στον τομέα της υγείας. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το κράτος παίζει ένα πάρα πολύ σημαντικό συντονιστικό ρόλο, ειδικά στις μοντέρνες κοινωνίες, και βέβαια ο ιδιωτικός τομέας είναι και αυτός κεντρικός, και μια μεγαλύτερη αντίληψη ότι όλοι έχουν κάποιο stake στην οικονομία και δεν μπορούμε απλώς να πηγαίνουμε σε ένα σπιράλ μείωσης του ρόλου του κράτους, και συγχρόνως δεν μπορούμε να εμποδίζουμε τον ιδιωτικό τομέα από να λειτουργεί καλά. Δηλαδή η νέα κοινωνία στην οποία θα πάμε θα πρέπει να διαχειριστεί αυτή την ισορροπία του ρόλου του κράτους και του ιδιωτικού τομέα με ένα πιο συστηματικό τρόπο. Αφήνω τον κύριο Αυγουλέα και μετά θα σας πω μερικές σκέψεις. Δεν σας ακούμε, κυρία Αυγουλέα. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο... Αν είστε στο mute, αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Ναι, δεν με ακούτε γιατί είχα κάνει mute να ακούω καλύτερα τους συνομιλητές. Ναι. Σωστά. Ναι. Εγώ θέλω να σταθώ σε δύο σημεία. Πρώτον, δεν υπάρχει έλλειψη κεφαλαίων αυτή τη στιγμή ή σπάνιδα ρευστότητας. Υπάρχει υπερπροσφορά κεφαλαίων και υπερπροσφορά ρευστότητας. Άρα εκείνο που λείπει είναι συντονισμένες πολιτικές για το που θα πάνε. Και ο ρόλος του κράτους, ακριβώς όπως είπε και ο κ. Δρακόπουλος και ο κ. Μεγήρη, είναι στρατηγικός. Το κράτος δεν είναι ούτε καλός μάνατζερ, ούτε είναι καλός ιδιοκτήτης. Πρέπει όμως, είναι υποχρεωμένο όμως, οι κρατικοί φορείς είναι υποχρεωμένοι, το κράτος είναι υποχρεωμένο να χρησιμοποιεί τους φόρους του για να προσφέρει υψηλότατης ποιότητας υπηρεσίες, δημόσια αγαθά και δημόσιες υπηρεσίες. Αυτά συμπεριλαμβάνεται βεβαίως η υγεία και η παιδεία, και από την άλλη μεριά να παίζει ένα στρατηγικό ρόλο, ένα κατευθυντικό ρόλο όσον αφορά την οικονομική ανάπτυξη. Αυτή τη στιγμή... Συγγνώμη, για να μπορέσουμε να γίνουμε λίγο πιο συγκεκριμένοι. Με τι κίνητρα αυτό μπορεί να γίνει? Όταν λέω με τι κίνητρα, έρχονται στο μυαλό μου δύο πράγματα, τα οποία μπορεί τώρα λίγο να τα βάζω στη συζήτηση και κάπως άναρχα. Όμως, από τη μία, έχουμε το μοντέλο της
πιο βραχυπρόθεσμων μοντέλων, μάλλον να το πω έτσι, επιχειρηματικής, οικονομικής δραστηριότητας που θίξατε στην αρχή. Άρα αυτό δημιουργεί μια ομοιομορφία όπου με το πρώτο πλήγμα σαν ντόμινο καταραίει και δεν υπάρχει αυτή η ποικιλία της οικονομικής δραστηριότητας. Και από την άλλη υπάρχει η έλλειψη ρευστότητας. Υπάρχει η έλλειψη ρευστότητας, από την άλλη όμως είμαστε ικανοποιημένοι με την απόφαση που έδωσε το Eurogroup προχθές ως Ευρώπη, π.χ. Ναι. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Καταρχήν, να καταλάβουμε συγκεκριμένα ποιες κινήσεις μπορεί να τονωθεί και να γίνει αυτή η αλλαγή στην οποία συμφωνείτε όλοι σας. Καταρχήν, ίσως να υπάρχει έλλειψη ρευστότητας στην Ευρωζώνη. Δεν υπάρχει έλλειψη ρευστότητας πουθενά αλλού στον κόσμο και ούτε και στην Ευρωζώνη, γιατί η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αγοράζει χρέος εν αυθονία. Εκείνο που υπάρχει είναι έλλειψη στρατηγικής και εκείνο που υπάρχει είναι έλλειψη μακροπρόθεσμων επενδύσεων. Θα μπορεί να ακολουθηθεί το μοντέλο της Δανίας, όπου απαγορεύεται να δώσεις μερίσματα ή να χρησιμοποιήσεις για επαναγορά ιδίων μετοχών ή διάφορες άλλες τέτοιες ευλαπτικές οικονομικές πράξεις τα χρήματα που σου παρέχουν με κρατικές ενισχύσεις ή την ενίσχυση ρευστότητας που σου δίνουν οι κεντρικές τράπεζες, και μπορεί βεβαίως μπορούν να υπάρξουν περιορισμοί και στα επενδυτικά χρήματα που θα δοθούν αύριο, να μην επιδοτηθούν οι πετρελαϊκές εταιρείες, να μην επιδοτηθούν εταιρείες όπως είναι η Uber ή η Airbnb, να επιδοτηθεί η μακροχρόνια εργασία, η σταθερή εργασία, οι εργοδότες οι οποίοι παρέχουν εργασία και όχι με την πρώτη κρίση περνάνε τον λογαριασμό στον δημόσιο τομέα. Ξέρετε, εδώ το έχουν κάνει πάμπολοι, έχει δίκιο ο κ. Μεγκύρη, είναι εξαιρετικό το σχήμα ενίσχυσης και προστασίας της εργασίας στο βρετανικό, αλλά με αφορμή το συγκεκριμένο πολύ γενναιόδωρο σχήμα φόρτωσαν σωρία εργοδοτών τους εργαζόμενους στο κράτος, με αποτέλεσμα βέβαια να έχει ξεφύγει του προπολογισμού του το συγκεκριμένο σχήμα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε και αυτό που είπε ο κ. Στακόπουλος, ότι ο ιδιωτικός τομέας οφείλει να συμπεριφερθεί υπεύθυνα και τώρα και στο μέλλον. Και δυστυχώς δεν έχουμε δει δείγματα υπεύθυνης γραφής από τον ιδιωτικό τομέα. Αφήνω τα ιδρύματα στην πάντα μέχρι σήμερα. Και ξέρετε, εγώ συμφωνώ με αυτό που είπε ο Gates ή ο Warren Buffett, δεν θυμάμαι ποιος το είπε, ο πολύ πλούσιος που δεν συνεισφέρει ρηπαίνει. Ήρθε λοιπόν η ώρα ο ιδιωτικός τομέας, εκείνοι που μπορούν, και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν δημιουργήσει περιουσίες μέσα στην κρίση, να συνεισφέρουν. Δεν είναι ανάγκη να συνεισφέρουν, μπορούν να συνεισφέρουν με τους φόρους τους και να σταματήσουν να πιέζουν τις κυβερνήσεις για συνεχή εξάλληψη ή μείωση των φόρων τους, ή μπορούν να συνεισφέρουν φιλανθρωπικά όπως κάνουν τα ιδρύματα, ή ακόμη καλύτερα, το καλύτερο όλων, να ανεβάσουν την ποιότητα των συνθηκών εργασίας των εργαζομένων τους και βεβαίως τους μισθούς, διότι το βασικός τρόπος αυτή τη στιγμή για να επαναθερμάνουμε την ζήτηση είναι η αύξηση του κατώτατου μισθού. Ας μην γελιόμαστε. Ίσως το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα να δημιουργεί προβλήματα αποφυγής αποστροφής προς την εργασία. Η αύξηση του ελάχιστου κατώτατου μισθού, εκείνο που θα δημιουργήσει είναι περισσότερη απασχόληση και περισσότερη ζήτηση και οικονομική ανάπτυξη. Εκεί λοιπόν το κράτος πρέπει να παίξει ένα στρατηγικό ρόλο, όπως πρέπει να παίξει ένα στρατηγικό ρόλο στην κατεύθυνση της καινούργιας ρευστότητας, των καινούργιων επενδυτικών κεφαλαίων που θα δημιουργηθούν σε αναπτυξιακές επενδύσεις, οι οποίες θα έχουν και μια οικολογική, μια πράσινη κατεύθυνση. Και όποιες ιδιωτικές επενδύσεις δεν έχουν τέτοιο προσανατολισμό, είναι δικαίωμα του κράτους να φορολογούνται αμήλικτα. Η δουλειά του κράτους δεν είναι να είναι ιδιοκτήτης ούτε μάνατζερ. Η δουλειά του κράτους είναι να παρέχει κίνητρα, αντικίνητρα και στρατηγικές κατευθύνσεις. Ήρθε η ώρα να τον παίξει αυτό το ρόλο και είναι λανθασμένη, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, και ο κύριος Μεγκύρη συμφωνεί, η εχθρότητα που έχει επιδειχθεί προς τον στρατηγικό και συντονιστικό ρόλο του κράτους τα τελευταία 20 χρόνια, το οποίο έχει δημιουργήσει απίστευτες αγκυλώσεις και στο τέλος κοινωνική κρίση. Απλά να πω σε αυτά, γιατί είναι πολύ ενδιαφέροντα τα πράγματα. Τώρα το πήγατε λιγάκι πολύ προς το κράτος. Εγώ είμαι ο πρώτος ο οποίος λέω ότι ο ιδιωτικός τομέας πρέπει να κάνει πολλά και συμφωνώ πλήρως ότι πρέπει οι έχοντες, το έχω ξαναπεί
πρέπει να βοηθήσουν και μπορούν να κάνουν πολλά περισσότερα. Αλλά αυτά όλα τώρα πρέπει να γίνουν κάτω από μια ομπρέλα σωστής συνεργασίας και στρατηγικής. Διότι τώρα μην κοροϊδευόμαστε και τα κράτη μόνα τους, από εκεί άρχισε η ανάγκη και δόθηκε η ευκαιρία στον ιδιωτικό τομέα να μπει πιο δυνατά. Διότι τα κράτη, το κράτος πρόνοιας δεν άντεξε, δεν μπόρεσε. Λοιπόν, και εκεί μπήκε πλέον ο ιδιωτικός τομέας πολύ πιο δυνατά. Ο ίδιος δεν μπόρεσε, ούτε αυτός μπόρεσε και φάνηκε νομίζω ξεκάθαρα αυτό το 2008. Θέματα ηθικής, θέματα πάρα πολλά. Αλλά και η διέχεια, δηλαδή δεν είναι τώρα να πούμε τα έκανε κατά ο ιδιωτικός τομέας, να ξαναδώσουμε όλη τη δύναμη στο κράτος. Θέλει να γίνει σωστή συνεργασία και χρειάζεται σωστή ηγεσία, ηγέτες και χρειάζεται και ηθική. Στο άλλο θέμα το οποίο λέγει ο κύριος Μεγκύρωτη για να βρούμε τη χρυσή τομή, νομίζω ότι τώρα που σιγά σιγά φεύγουμε από το φόβο του θανάτου και επανερχόμαστε σε ένα φόβο ζωής, έτσι όπως ζούμε, βέβαια και πρέπει να βρεθεί αυτή η κοινή τομή. Το θέμα είναι ότι αυτό θα μεταλλάσσεται συνέχεια το ίδιο. Η τομή η ίδια θα μεταλλάσσεται συνέχεια. Γι' αυτό χρειάζεται και σωστή ηγεσία και σωστές συνεργασίες. Το άλλο θέμα το οποίο για μένα έχει μπει πάρα πολύ ξεκάθαρα πλέον στην καθημερινότητά μας, όχι μόνο για αυτή την κρίση, αλλά φοβάμαι ότι θα μείνει και μαζί μας, είναι ότι σαν κοινωνίες δεχόμαστε πλέον τις παράπλευρες απώλειες. Και τι εννοώ αυτό το πράγμα? Σε κάθε πόλεμο υπάρχουν πάντα οι παράπλευρες απώλειες. Και κοιτάς, άμα θες να καταφέρεις κάτι, κοιτάς τι θα σου στοιχήσει πιο λίγο. Και συνήθως και στον πόλεμο μιλάμε και για ανθρώπινες ζωές. Είναι η πρώτη φορά, τουλάχιστον στη δικιά μου ζωή, που είδα πλέον ότι έγινε εύκολα, συζητιότανε το ποιοι θα ζήσουν και ποιοι θα πεθάνουν. Και κρίνανε άλλοι ότι άμα κάποιος είναι μιας ηλικίας ή άμα έχει ήδη pre-existing condition, τον αφήνεις γιατί χρειάζομαι το κρεβάτι για κάποιον άλλον. Εμένα μακροχρόνια αυτό με ανησυχεί πάρα πολύ, διότι αρχίζει πλέον και πάλι δεχόμαστε ότι η παράπλευρη απώλεια, όπως είπατε πριν και συμφωνώ, ότι δεν μπορεί να μείνει κλειστή η οικονομία για πάντα. Θα πεθάνουν πιο πολύ και ήδη τώρα πιστεύω ότι μπορεί να ανοίξουμε σπίτια και να δούμε ανθρώπους που μπορεί να έχουν πεθάνει ή άλλους που μπορεί να πεθάνουν μετά από μερικούς μήνες για πάρα πολλούς λόγους. Και οπότε πρέπει να βρούμε την χρυσή τομή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και θέλει μεγάλη προσοχή να μην δεχθούμε χωρίς κανένα ίχνος, δεν ξέρω, συζήτησης, φιλοσοφίας, πρακτικής. Δεν μπορούμε να αρχίσουμε και να μιλάμε ελεύθερα για τις παράπλευρες απώλειες, ότι τις δεχόμαστε. Διότι σήμερα τις δέχομαι εγώ, αύριο τις έχεις εσύ και ποια είναι τα κριτήρια του καθενός βάσει στα οποία συμφωνεί. Άρα η ίδια η ανθρώπινη ζωή αυτή τη στιγμή για μένα απειλείται το πώς το βλέπουμε. Δηλαδή έχει φέρει ο ιός αυτός, ήρθε από το πουθενά. Δυστυχώς τα θέλαμε, γιατί είχαμε κρατήσει και πάλι μια κοινωνία παγκοσμίως όλα για το Insta και μας έχει βρει πράγματι ξεβράκοντος. Οπότε όπως κάθε κρίση είναι και αυτή μια ευκαιρία, δεν υπάρχει αμφιβολία. Και εκεί πιστεύω ότι πρέπει να είναι και πιο μεγάλος ο ρόλος των νέων. Διότι εμείς λιγάκι μακρηγορούμε, θεωρούμε, λέμε θεωρίες, αυτά. Πρέπει να ανακατευτούν και οι ίδιοι οι νέοι πιο πολύ. Και δεν μπορούμε, και όταν λέω αυτό, εννοώ όχι μόνο με την εύκολη πλευρά, και με τη δύσκολη. Μιλάμε για πράσινες οικονομίες. Η ζωή δεν είναι εύκολη, δεν είναι πράσινη. Λοιπόν, όλα αυτά πρέπει να μπουν στο τραπέζι σαν μέρος της λύσης. Ένα τελευταίο, και μιλάμε και μετά, άμα θέλετε, για τον ρόλο των ιδρυμάτων. Εμείς το λέμε πάντα. Για μένα είναι οι συνεργασίες ιδιωτικού τομέα και κράτους και δημοσίου τομέα. Η φιλανθρωπία, όσο μεγάλη και να είναι, και Gates να είσαι και Buffett να είσαι, με όσα λεφτά και να έχουν, δεν μπορεί να παίξει, ούτε μπορεί, ούτε πρέπει να παίξει τον ίδιο ρόλο. Η φιλανθρωπία έρχεται να βοηθήσει εκεί όπου μπορεί να διευκολύνει, εκεί μπορεί να αρχίσει κάτι. Οπότε θέλει μεγάλη προσοχή να μην υπερεκτιμούμε το ρόλο της φιλανθρωπίας. Απ' την άλλη, όσοι μπορούν και πάλι πρέπει, και εμείς απλώς για να πω ένα πολύ γρήγορο πράγμα, ότι και είχαμε δώσει στην κρίση από το 2014 και έπειτα, 2013 και έπειτα, στην Ελλάδα δώσαμε 300 εκατομμύρια ευρώ σε 3 πρωτοβουλίες για την κρίση και την ανεργία. Είναι πολύ ενδιαφέρον το βρίσκω,
ότι τώρα μιλάει πολύ ο λαός για τα 100 εκατομμύρια, το οποίο δεν είναι μόνο για την Ελλάδα, είναι παγκοσμίως. Το έχουμε ξανακάνει, το έχουμε ζήσει. Και θέλει μεγάλη προσοχή. Και ειδικά αυτή η κρίση, όπως είπε και η Άννα πριν, θέλει μεγάλη προσοχή τι κάνεις τώρα, τι περιμένεις να κάνεις αύριο και πώς μπαλανσάρεις και βρίσκεις και εσύ ο ίδιος την χρυσή τομή. Και εγώ το λέω, όταν λέω εσύ ο ίδιος, είτε είσαι πολιτικός, είτε είσαι ίδρυμα, είτε είσαι κεντρική τράπεζα. Θέλει μεγάλη προσοχή και νομίζω ότι είναι χωρίς προηγούμενο. Δεν ξέρουμε σε βάθος χρόνου. Και πάλι πολλά εξαρτώνται από την υγειονομική κρίση. Οπότε αυτή η χρυσή τομή θα είναι ένα συνεχές μεταβαλλόμενο τοπόσιμο, το οποίο κάνει τη ζωή όλων πολύ πιο δύσκολη. Απ' την άλλη και πάλι, κάθε κρίση φέρνει και μια καινούρια αρχή. Το θέμα είναι αν έχουμε ό,τι χρειάζεται, για να μην το πω κι αλλιώς, για να την εκμεταλλευτούμε αυτή την κρίση και να δουλέψουμε και μαζί. Και πάλι, και οι δύο έχουν αποτύχει. Και το κράτος μόνος του και ο ιδιωτικός τομέας μόνος του. Δεν είναι πλέον θέμα επιλογής. Πρέπει να δουλέψουν μαζί και μιλάμε για ένα κράτος πρόνοιας, το οποίο πλέον πρέπει να γίνει κοινωνία πρόνοιας. Αυτά. Ναι, θέλω να διευκρινίσω κάτι. Συμφωνώ απόλυτα ότι χρειαζόμαστε μια σωστή ισορροπία μεταξύ κράτους και ιδιωτικού τομέα. Δεν υπάρχει επιτυχημένη κοινωνία χωρίς δυναμικό ιδιωτικό τομέα. Λοιπόν, ποιος είναι ο ρόλος του κράτους? Μπορούμε να το δούμε κατά κάποιο τρόπο σε δύο σκέλη. Πρώτα απ' όλα, τι ρόλο παίζει το κράτος μέσα στην αιχμή της κρίσης. Δηλαδή, και εκεί πέρα είναι πάρα πολύ σημαντικός ο ρόλος, γιατί ακριβώς έχει την ικανότητα να δανειστεί και να διαχειριστεί να έχει ένα αριθμιστικό ρόλο στο μέσο μιας τρομακτικής ύφεσης. Μετά, πιο μακροπρόθεσμα, δομικά, ποιος είναι ο ρόλος του κράτους? Κατά τη γνώμη μου, εκεί πέρα πρέπει να πάρει ένα στρατηγικό ρόλο. Λέει, καταρχήν, πρέπει να θεσμοθετήσει ώστε ο ιδιωτικός τομέας να μπορεί να λειτουργεί καλά, χωρίς υπερβολικές και αρνητικές ρυθμίσεις, συγχρόνως για θέματα περιβαλλοντολογικά κλπ. Και με ποιο τρόπο μπορεί να υποστηρίξει την κοινωνία? Μπορεί να την υποστηρίξει φροντίζοντας ορισμένες βασικές υπηρεσίες να παρέχονται σε πολύ ψηλή ποιότητα. Και ποιες είναι αυτές οι βασικές υπηρεσίες? Είναι η εκπαίδευση και η υγεία. Δηλαδή, μια κοινωνία πρέπει να έχει πάρα πολύ καλές υποδομές στην εκπαίδευση και στην υγεία. Και αυτό υποστηρίζει και τους οικονομικά αδύνατους, διότι φροντίζει να δίνονται ίσες ευκαιρίες. Και μετά πρέπει να φτιάξει ένα βασικό κράτος πρόνοιας, και πράγματι δεν πιστεύω ότι the minimum income guarantee, το ελάχιστο εισόδημα, είναι αναγκαστικά ο καλύτερος τρόπος, αλλά ίσως ένας συνδυασμός ελάχιστων ορομισθείων μαζί με κάποιες επιδοτήσεις στην χαμηλόμισθη εργασία, όπως λέμε στην Αμερική αρνητική φόρη, earned income tax credit, είναι σημαντικά στοιχεία. Αλλά για να μην μακρηγορώ, από τη μια πλευρά χρειαζόμαστε ένα κράτος το οποίο να μπορεί να συντονίζει την απάντηση στην κρίση την ώρα που αυτή κατά κάποιο τρόπο είμαι στο μέσο του κυκλώνα, και συγχρόνως στρατηγικά να κοιτάει πώς θα φτιάξει μια τέτοια υποδομή ώστε ο κόσμος να έχει ίσες ευκαιρίες, ο ιδιωτικός τομέας να μπορεί να λειτουργεί και να υπάρχει ένα βασικό επίπεδο κοινωνικής ασφάλισης. Βέβαια εδώ θα πρέπει να επισημάνει κανένας ότι για να τα κάνει όλα αυτά το κράτος, και εγώ είμαι εναντίον της κρατικοποίησης όλων, αυτά τα θεωρώ ιστορίες για μικρά παιδιά και έχουν στοιχήσει εκλογικά σε ανθρώπους σαν τον Κόρμπιν. Το να πιστεύεις ότι το κράτος θα είναι καλύτερος ιδιοκτήτης από τον ιδιώτη είναι λάθος, και όπως είπε και ο κύριος Δρακόπουλος, απέτυχε σε μεγάλο βαθμό, και γι' αυτό περάσαμε μετά τη δεκαετία του 70 σε λύσεις ιδιωτικής ιδιοκτησίας. Αλλά από την άλλη πλευρά, τίποτε από όλα αυτά δεν μπορεί να κάνει το κράτος αν δεν διορθωθεί το ίδιο, που σημαίνει πολύ πιο εντατική χρήση της τεχνολογίας οπωσδήποτε καλύτερη
τεχνοκράτες στο δημόσιο, πολιτικοί στη δημόσια ζωή, αλλά επίσης και υψηλότερη φορολόγηση εκείνων που έχουν και μπορούν να φορολογηθούν. Αυτό είναι συμπέρασμα το οποίο δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Όπως επίσης φορολογικά κίνητρα σε εκείνους που παράγουν και αποδίδουν και αλλάζουν και το οικονομικό υπόδειγμα από βραχυπρόθεσμο σε μακροπρόθεσμο, προσέχουν το προσωπικό τους, φροντίζουν τους εργαζόμενους τους, προσπαθούν να μην ρηπαίνουν ή παίρνουν μέτρα να μην ρηπαίνουν σταδιακά και σιγά σιγά, και μπορούμε επίσης μπορεί το κράτος να επιβάλλει τιμωρητική φορολογία σε εκείνους που δεν κάνουν τα πιο πάνω. Έτσι επίσης το κράτος δίνει και ένα ηθικό παράδειγμα ότι αντί να καταργώ τους φόρους ή να τους μειώνω σε όλους αδιακρίτως οι οποίοι είναι πάνω από μια εισοδηματική βαθμίδα, όπως έκανε η κυβέρνηση Τραμπ, επιδοτώ με αρνητικούς φόρους, με διάφορους άλλους τρόπους εκείνους οι οποίοι αυξάνουν τα ημερομίσθια των εργαζομένων, παίρνουν μέτρα να μην ρηπαίνει η επιχείρηση, περνάνε τους εργαζόμενους από βραχυπρόθεσμα σε μακροπρόθεσμα συμβόλαια, τους δίνουν ασφάλιση εργασίας, σε σχέση με εκείνους που δεν κάνουν τίποτε από όλα αυτά. Δηλαδή, αν περιμένουμε ότι η αλλαγή του ρόλου του κράτους και η βελτίωση της παροχής δημοσίων υπηρεσιών, και προανέφερα την υγεία και την παιδεία, είναι ανέξοδη, αυταπατώμεθα. Όλο αυτό σημαίνει ότι τα έσοδα του κράτους θα πρέπει να αυξηθούν, όπως επίσης σημαίνει ότι θα πρέπει να ξοδευτούν, θα πρέπει να επενδυθούν με λογοδοσία, πολύ υψηλότερη επίπεδου λογοδοσία, δημόσια λογοδοσία από αυτήν που υπάρχει σήμερα, και βέβαια με πολύ μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα, κάτι που κακά τα ψέματα η σύγχρονη τεχνολογία μπορεί να το αντιμετωπίσει. Ένας άλλος λόγος που θα πρέπει να γίνει αυτό, εκτός του ότι δίνει και ένα διαφορετικό ηθικό παράδειγμα, είναι ότι για τον κόσμο της εργασίας, για εμάς ίσως τους εξειδικευμένους εργαζόμενους, επιστήμονες και ούτω καθεξής, η τεχνολογία ίσως να είναι και μια ευκαιρία, αλλά για ένα μεγάλο κομμάτι του ανειδίκευτου εργατικού δυναμικού, οι άνθρωποι που μας γιατρέψαν στα νοσοκομεία εν μέσω πανδημίας, οι άνθρωποι που μας έφεραν το φαγητό, οι άνθρωποι οι οποίοι στάκαραν το φαγητό, τα τρόφιμα στα ράφια και ήρθαν στο σπίτι μας, θα υποφέρουν, και όλους αυτούς θα πρέπει να τους προστατεύσουμε. Αυτό όμως έχει έξοδο. Άρα τα έσοδα του κράτους το οποίο δεν ξοδεύει χρήματα χωρίς λόγο στους φύλλα διακείμενους της εκάστοτε κυβερνήσεως και στα σκάνδαλα, αλλά το κράτος το οποίο προσέχει και, ας πούμε το γερμανικό κράτος, το οποίο προσέχει και το τελευταίο πφένιχ και έχει φτιάξει ένα υποδειγματικό σύστημα υγείας. Όποιος και είναι ο ρόλος της Γερμανίας στην Ευρώπη, και θα το συζητήσουμε αργότερα φαντάζομαι, και δεν είναι καλός, είναι παράλογο να αρνηθούμε ότι οι Γερμανοί έχουν, ή οι Σουηδοί ή οι Ελβετοί, χώρες οι οποίες ακολουθούν τον φιλελεύθερο τρόπο ανάπτυξης και το καπιταλιστικό υπόδειγμα οικονομικής ανάπτυξης, έχουν φτιάξει υποδειγματικά συστήματα υγείας. Υπάρχει λοιπόν τρόπος, αλλά είναι κοστοβόρος και χρειάζονται και τα τεχνοκρατικά προσόντα για να συμβεί αυτό. Θέλω να περάσουμε λίγο στα ερωτήματά μας, γιατί παράλληλα σας ακούω, αλλά έρχονται πάρα πολλά μηνύματα. Κάποια τα βλέπουμε και στις οθόνες μας. Ήδη έχω μπει και μέσα στην πλατφόρμα που δεχόμαστε τα μηνύματα όλων όσοι μας παρακολουθούν, snf.org/dialogues, και βέβαια τα ερωτήματα που συλλέγουμε από τα social media και εναλλάσσονται. Ας ξεκινήσουμε από αυτό που βλέπετε και εσείς τώρα εδώ στην οθόνη μας. Θεωρείτε θεμιτή και δίκαιη για το ευρύ κοινωνικό σύνολο την διάσωση ιδιωτικών εταιριών, όπως για παράδειγμα αερομεταφορείς, τράπεζες κτλ., με κεφάλαια τα οποία θα επιβαρύνουν το σύνολο των Ευρωπαίων φορολογουμένων? Ένα παράδειγμα αποτελεί η Λουφτχάνσα, με την απαραίτητη για έγκριση από το κρατικό προϋπολογισμό ενός ποσού 10 με 12 δισεκατομμύρια ευρώ. Εγώ πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε σε μια υπαρκτιακή κρίση, όπου πάρα πολλές εταιρείες, οι οποίες είναι απόλυτα αποτελεσματικές και δεν έχουν κακοδιαχειριστεί
την ύπαρξη, δεν έχουν κακή διαχείριση, υπόκειται σε ένα τεράστιο σοκ. Εάν δεν υποστηρίξουμε τον επιχειρηματικό τομέα, τότε θα χαθεί τεράστια επιχειρηματική ικανότητα, productive capacity, και αυτό θα δυσκολέψει πάρα πολύ την επανεκκίνηση των οικονομιών. Δηλαδή, ο φορολογούμενος, ο οποίος καλείται αυτή τη στιγμή να υποστηρίξει κάποιες επιχειρήσεις, θα βλαφτεί ακόμη περισσότερο αν δεν τις υποστηρίξει. Ακριβώς διότι οι οικονομίες θα συρρικνωθούν μονίμως σε πολύ μεγαλύτερο επίπεδο από ότι... Εδώ πέρα που μπαίνει ένα είδος σύγχυσης είναι ότι σε άλλες καταστάσεις έχουμε επιδοτήσει εταιρείες οι οποίες δεν ήταν αποτελεσματικές. Απλά είτε για πολιτικούς λόγους, είτε μικροπολιτικούς λόγους κλπ. Η σημερινή κρίση είναι διαφορετική. Έχεις εταιρείες οι οποίες είναι υγιέστατες, οι οποίες αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να επιβιώσουν και πολλές φορές τις αναγκάζουμε κιόλας ή τις προωθούμε να διατηρήσουν το εργατικό τους δυναμικό χωρίς καμία υποστήριξη. Βέβαια όλα αυτά θέλουν μια προσοχή και θα υπάρξουν και λάθη και θα υποστηριχθούν εταιρείες οι οποίες δεν θα έπρεπε αναγκαστικά να υποστηριχθούν. Αλλά σαν γενική αρχή, λόγω της μορφής της κρίσης, όπου ξαφνικά εξαφανίστηκε η ζήτηση, είναι όχι μόνο θεμιτό, αλλά είναι και απαραίτητο να υποστηρίξουμε κάποιες επιχειρήσεις για να μπορέσουμε να ξαναξεκινήσουμε την οικονομία όταν η υγειονομική κρίση και οι αποφάσεις που θα πάρουμε το επιτρέψουν. Απλώς να πω ένα γρήγορο σε αυτό το πράγμα, ότι μιλάμε είχε πει κάποιος πριν από πολλές δεκαετίες ότι ο καπιταλισμός δεν είναι άσχημος, η ηθική είναι άσχημη, δηλαδή ότι από την ηθική καταστρέφεται ο καπιταλισμός. Και το λέω αυτό γιατί αυτά, όπως είπατε, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σωστά. Απ' την άλλη, όταν έχεις ακόμα και σήμερα σε διάφορα μέρη του κόσμου, και μιλάω για την Αμερική στην οποία ζω, ότι για τα small businesses που δόθηκε η βοήθεια και έχεις οργανισμούς με δισεκατομμύρια οι οποίοι προσπαθούν να πάρουν τα δάνεια αυτά, για μένα σου δείχνει έλλειψη βασικά common sense το λιγότερο και ηθικής το περισσότερο. Λοιπόν, μπορούμε να μιλάμε νομίζω για διάφορα μοντέλα, αλλά γι' αυτό πιστεύω ότι περνάμε και μια ανθρώπινη κρίση. Είχατε πει πριν ο κύριος Αγγουλέας για τη φούσκα αξιών και φούσκα που είχαμε το 2008. Τώρα έχουμε μια φούσκα ακόμα πιο μεγάλη και είναι ανθρώπινη, είναι το πώς ζούμε. Είναι η έλλειψη αξιών ανθρωπίνων, όχι πλέον οικονομικών. Και εκεί νομίζω, εντάξει, ακούγεται λιγάκι φιλοσοφικό, αλλά εκεί πηγάζει το όλο πρόβλημα. Εξαιτίας αυτού πλέον δεν έχουμε ηγέτες. Εξαιτίας αυτού δεν μπορούμε να κάτσουμε και να κάνουμε σωστή στρατηγική, όχι για το σήμερα, το πολύ το αύριο, σε βάθος χρόνου. Και αυτά είναι τα προβλήματα. Οπότε, ό,τι και να μιλάμε, ό,τι μοντέλα και να λέμε, αν δεν αλλάξουμε το πώς σκεφτόμαστε σαν κοινωνία και δεν δώσουμε πάλι έμφαση σε αυτά τα οποία μετράνε, και οπωσδήποτε δεν υπάρχει αμφιβολία. Δηλαδή, ποιος μπορεί να πει ότι μπορεί να πληρώνεται ένας δάσκαλος ή μια νοσοκόμα τόσες φορές λιγότερο από έναν ποδοσφαιριστή ή από έναν, από έναν ηθοποιό? Είναι πλέον κοινός νους. Δεν λέω να τα πάρεις από αυτούς. Αλλά πρέπει να αρχίσουμε και να σκεφτόμαστε ότι πρέπει να κάνουμε και reboot και να μπαλανσάρουμε από την αρχή ορισμένες αξίες, έχοντας στο νου το πού πηγαίνει η ζωή. Και αυτό κάπου 5-10 χρόνια από τώρα, ακούγεται λιγάκι τέτοιο, θα λέμε ευτυχώς που ήρθε αυτός ο ιός. Διότι αν μη τι άλλο, ακόμα και αν δεν φτιάξουμε, δεν θα μπορεί ποτέ κανείς να πει δεν το ήξερα και δεν το περίμενα. Διότι σου λένε πάρα πολύ ότι αυτό είναι μια αρχή, κάτι πολύ χειρότερο που μπορεί να έρθει. Λοιπόν, αν δεν φτιαχτούμε τώρα, και είναι σε όλα τα επίπεδα, εκείνη που δεν πρέπει για μένα να χάνεται η μπάλα. Είναι από το ίδιο το άτομο, από την οικογένεια, τα σχολεία, από τις αξίες, από τα νοσοκομεία που έλεγα πριν, επιτρέπεται να μην έχουν για παραπάνω από 2 μέρες προστατευτικά. Μιλάμε για το κράτος, για τις ηγεσίες, για τις συνεργασίες, για την ηθική. Να μην εμφανίζεται πανεπιστήμιο το οποίο έχει δισεκατομμύρια και να παίρνει δάνειο για τα small business loans. Όχι ρε παιδιά. Και πρέπει πλέον να μπει και συζήτηση ένα πολύ απλό πράγμα.
μισθός δασκάλου, μισθός νοσοκόμας και άλλων, εντάξει, και από την άλλη πλευρά ο μισθός του κάθε ποδοσφαιριστή, ας πούμε. Εγώ θέλω να προσθέσω δύο πράγματα. Ένα σε αυτό που είπε ο κύριος Δρακόπουλος. Ότι θέλω να πω λοιπόν ότι ο συντοπίτης μου, γιατί είναι θαμμένος 1500 μέτρα από εδώ, ο Άνταμ Σμιθ, πριν γράψει τον Πλούτο των Εθνών, έγραψε τη θεωρία των ηθικών συναισθημάτων. Καπιταλισμός χωρίς ηθική δεν γίνεται. Διαφορετικά αναλώνεται σε εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, κάτι που κοινωνικά είναι μη αποδεκτό και αναπόφευκτα οδηγεί σε ανατροπές. Άρα έχετε απόλυτο δίκιο όσον αφορά ειδικά τα μεροκάματα, τις αποζημιώσεις, τις αμοιβές των ανθρώπων των οποίων η εργασία είτε στον ιδιωτικό είτε στο δημόσιο τομέα έχει την έννοια της κοινωνικής προσφοράς, και είναι ντροπή το να ονομάζονται οι άνθρωποι αυτοί ανειδίκευτοι ή να θεωρούνται αναλώσιμο εργατικό προσωπικό. Τώρα το άλλο θέμα που ετέθη με τις κρατικές ενισχύσεις, βέβαια ο κ. Μεγκύρ έχει δίκιο, αλλά υπό δύο προϋποθέσεις. Η πρώτη προϋπόθεση είναι τίποτε από όλα αυτά τα χρήματα να μην πάει σε μπόνους, πληρωμές διανομή κερδών, πληρωμές μερισμάτων και επαναγορές ιδίων μετοχών ή διάφορες άλλες δραστηριότητες, οι οποίες απλά θα εξυπηρετήσουν τα στελέχη και τους μεγαλομετόχους της εταιρείας με λεφτά του φορολογούμενου. Αυτή είναι η πρώτη προϋπόθεση. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι ότι εδώ έχουμε μια κοινή αγορά. Ναι, η Γερμανία είναι μια πολύ εύρωστη οικονομία, έχει στις καλές ημέρες ήταν Μυρμήγκη, δεν ήταν Τζίτζικας, έχει ένα τεράστιο δημοσιονομικό αποθεματικό, μπορεί να επιδοτήσει τις εταιρείες αυτές. Αλλά με τον τρόπο αυτό βεβαίως δημιουργούνται πολύ σοβαρά προβλήματα στην εγχώρια αγορά, στην κοινή ευρωπαϊκή αγορά, τα οποία δεν θα λυθούν τόσο εύκολα και θα δημιουργήσουν υπαρξιακά ζητήματα, διότι η Ισπανία, ας πούμε, δεν μπορεί να διασώσει, δεν έχει τη δυνατότητα προπολογισμός να διασώσει την Αϊμπήρια. Η Ιταλία δεν έχει τη δυνατότητα προπολογισμός να διασώσει την Αλιτάλια. Και εκεί θα ξαναμπεί, νομίζω, το θέμα της κοινής έκδοσης χρέους. Είναι δυνατόν να αφήνει στις πολύ εύρωστες οικονομίες να διασώζουν τις επιχειρήσεις τους όπως θα πρέπει να κάνουν? Έχει απόλυτο δίκιο ο κ. Μεγκύρ, για να διασώσουμε παραγωγικό δυναμικό και οικονομική δυναμική, η οποία θα υπάρχει έτοιμη για να επανακινήσει την οικονομία. Όμως τι θα γίνει με τις κυβερνητικές αερογραμμές, τι θα γίνει με την Aegean, τι θα γίνει με την Αϊμπήρια και την Αλιτάλια? Είναι δυνατόν να αφήσουν οι νότιοι τους βόρειους να στηρίζουν καθ' όλη τη διάρκεια της κρίσης του κοροναϊού τις επιχειρήσεις τους, οι οποίες ήταν έτοιμες να εξαγοράσουν ή να εξαφανίσουν τις αντίστοιχες επιχειρήσεις των νοτίων μετά την κρίση, οι οποίες βέβαια θα έχουν στηριχθεί πολύ λιγότερο? Εγώ λοιπόν βλέπω, συμφωνώ απολύτως με τον κύριο Μεγκύρ, αλλά δεν υποτιμώ και τα υπαρξιακά προβλήματα που θα υπάρξουν για την ενιαία αγορά την επόμενη μέρα. Κύριε Μεγκύρ, ο λόγος σε εσάς. Επιπρόσθετα να βάλω μόνο για να απαντήσετε συνολικά και το ερώτημα που βλέπουμε τόση ώρα, επειδή σχετίζεται λίγο με την τοποθέτηση την τελική γύρω από τον καπιταλισμό. Για να έχουμε πάρα πολλά ερωτήματα, θα ζητήσω λίγο πιο σύντομες τοποθετήσεις, γιατί πρέπει να ακουστεί ο κόσμος που μας παρακολουθεί. Ένα ερώτημα που έχουμε δεχθεί στο Facebook, επειδή συνήθως τα προβλήματα λύνονται από τη ρίζα τους, γιατί δεν σκεφτόμαστε εναλλακτικά μοντέλα οικονομίας πέραν του καπιταλισμού. Ακούω από τους αγαπητούς συζητητές ότι πια ο καπιταλισμός δεν μας καλύπτει στις ανθρωπιστικές μας ανάγκες. Μάλιστα, μάλλον ο ίδιος ο καπιταλισμός τις έχει δημιουργήσει, αφού καθορισμόν οδηγεί στην οικονομική αποδυνάμωση μερίδας ανθρώπων. Το τελικό ερώτημα, μετά τον καπιταλισμό, τι? Απαντάτε και παρακαλώ να αλλάζουμε λίγο πιο γρήγορα τα ερωτήματα για να πάει πιο γρήγορα και η συζήτησή μας. Ναι, δεν υπάρχει θέμα να αλλάξουμε οικονομικό σύστημα. Ο καπιταλισμός είναι ο φυσικός τρόπος λειτουργίας των οικονομικών παικτών. Το θέμα είναι το ρόλο του κράτους σε ένα καπιταλιστικό σύστημα, πώς τον φτιάχνουμε, να είναι ρυθμιστικός, ώστε το καπιταλιστικό σύστημα να ευθυγραμμίζεται με κάποιες αξίες που έχουμε. Λοιπόν, οι αξίες έχουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, κατά τη γνώμη μου,
Και ακριβώς εκεί πέρα ο συντονιστικός ρόλος του κράτους παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Για παράδειγμα, είπε ο κ. Δρακόπουλος και ο κ. Αυγουλέας ότι δεν είναι δυνατόν να υποστηρίζουν επιχειρήσεις και συγχρόνως να έχεις επιχειρήσεις ή οργανισμούς με αποθεματικά δισεκατομμύρια να υποστηρίζονται. Βεβαίως δεν είναι δυνατόν. Αλλά πού είναι το λάθος? Πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι το λάθος είναι στο σχεδιασμό της πολιτικής. Η πολιτική που σχεδίασε την υποστήριξη των εταιριών έπρεπε να προβλέψει ένα τέτοιο ενδεχόμενο και να μην το επιτρέψει. Βεβαίως ο οικονομικός παίκτης θα εκμεταλλευτεί μια ευκαιρία που του δώσεις. Να μην τη δώσεις. Γι' αυτό πρέπει να έχεις ένα κράτος με ικανότητες να σχεδιάσει την πολιτική σωστά. Και τώρα το τελικό πράγμα που θα ήθελα να πω είναι ότι όταν σχεδιάζουμε μια πολιτική υποστήριξης των οικονομικά δυνάτων, πρέπει αυτή η πολιτική να είναι συμβατή με τα κίνητρα. Γι' αυτό σκέφτομαι ότι ο καλύτερος τρόπος για να υποστηρίξουμε τους αδύνατους στο μέλλον είναι να παρέχουμε δημόσιες υπηρεσίες υψηλότατης ποιότητας. Δηλαδή, ένας άνθρωπος από πολύ μια οικογένεια χαμηλής εισοδηματικής ικανότητας πρέπει να μπορεί να έχει την ίδια εκπαίδευση και το ίδιο σύστημα υγείας με τον μέσο ή τον πλούσιο. Και αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος να υποστηρίξουμε, όχι με την προσπάθεια να μανιπουλάρουμε τους μισθούς, το οποίο τελικά θα αποδειχθεί αδύνατον, αλλά να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε τις οικονομικές ευκαιρίες σε όλα τα κοινωνικά επίπεδα, ώστε να υπάρχει και κινητικότητα κοινωνική από γενεά σε γενεά και να μην είσαι καταδικασμένος ως φτωχότερος σε μια μόνιμη κατάσταση κακής υγείας, κακής εκπαίδευσης και χαμηλών συντάξεων. Αυτό βέβαια θα μου επιτρέψετε να σημειώσω ότι θα άξιζε να γίνει και κάπως αυτοματοποιημένα να ισχύει. Αν θεωρήσουμε ότι γίνεται, να εφαρμόζεται και αυτοματοποιημένα και να ενεργοποιείται, ανεξαρτήτως κυβερνήσεων εννοώ. Βεβαίως, είναι θεσμικό θέμα. Πρέπει να δεχτούμε, όπως είπε ο κ. Αυγουλέας, ότι θα αυξηθεί η φορολογική βάση. Ότι τα φορολογικά εισοδήματα θα αυξηθούν. Δεν μπορούμε να πηγαίνουμε πάντα συνέχεια σε μια μείωση φορολογικών εισοδημάτων. Και αυτά τα φορολογικά εισοδήματα πρέπει να χρησιμοποιούνται για υψηλής ποιότητας δημόσιες υπηρεσίες. Δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή ένα παιδί το οποίο γεννιέται σε μια χαμηλή εισοδηματικά κοινωνία, μέρος της κοινωνίας, να μην έχει τις ίδιες ευκαιρίες με ένα παιδί το οποίο γεννιέται σε μια... Και εκεί είναι το βασικό ζήτημα. Εντάξει, δεν πρόκειται και βέβαια άλλες ρυθμίσεις όπως ελάχιστη μισθή ή επιδοτήσεις χαμηλών εισοδημάτων είναι βέβαια σημαντικές. Αλλά το πιο σημαντικό από όλα είναι να σχεδιάσουμε μια κοινωνία με ίσες ευκαιρίες. Και εκεί το κράτος παίζει ένα τεράστιο ρόλο. Και βέβαια, συμφωνώ με τον κύριο Αυγουλέα, αυτά κοστίζουν, αλλά πρέπει σαν κοινωνία να δεχτούμε αυτό το κόστος. Ναι, και εγώ θέλω να προσθέσω απλά μια υποσημείωση, κυρία Μπουσδούκου. Είναι πολλά τα ερωτήματα, το επαναλαμβάνω συνεχώς. Δεν θέλω να αδικηθεί ο κόσμος που παρακολουθεί και θέλει να τοποθετηθεί. Εννοείται ότι συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Μιγκή. Εκείνο που θέλω να προσθέσω είναι ότι ακόμη και μερικά από αυτά τα προβλήματα, όπως τη στέγη, ας πούμε, λύνονται με καπιταλιστικές δράσεις, φτάνει να έχουν μια κοινωνική συνείδηση. Όταν δανείζεσαι με αρνητικά επιτόκια, εγώ δεν βλέπω για ποιο λόγο δεν δημιουργήθηκε κοινωνική στέγη, η οποία θα έφερνε στους επενδυτές 2% ξέρετε, απόδοση το χρόνο. Είναι όταν δανείζεσαι με αρνητικό επιτόκιο, είναι πάνω από 200% απόδοση ο κόστος του κεφαλαίου σου. Άρα λοιπόν θα πρέπει στο κόστος, βέβαια, όχι στο κεφάλαιο το ίδιο. Θα πρέπει λοιπόν να ειδωθεί ο ρόλος του κράτους και όσον αφορά το πώς είτε όχι ποινικοποιεί είτε αυστηροποιεί το πλαίσιο για βλαπτικές οικονομικές δραστηριότητες όπως είναι η βραχυπρόθεσμη κερδοσκοπία και το πώς επιδοτεί τη μακροπρόθεσμη οικονομική ανάπτυξη. Έχω ένα ερώτημα δικό μου, το κρατώ για το τέλος. Παρακαλώ, γιατί μας το βγάλατε το ερώτημα που είχα έτοιμο να απευθύνω στους ομιλητές. Λοιπόν, η πρωτόγνωρη υγειονομική κρίση είναι ακόμη σε εξέλιξη. Ουδής μπορεί να προσδιορίσει τόσο το τέλος της, όσο και τις συνέπειές της στην παγκόσμια οικονομία. Μήπως θα πρέπει να εκπονηθεί λοιπόν ένα νέο σχέδιο Marshall στήριξης και οικονομικής ενίσχυσης των ασθενέστερων οικονομιών του πλανήτη που θα κληθούν να βαδίσουν σε αχαρτογράφητα νερά με απρόβλεπτες κοινωνικές επιπτώσεις? Θα ήταν εφικτή σε αυτή τη δύσκολη οικονομική συγκυρία να εξεταστεί και το ενδεχόμενο διαγραφής χρεών? Αυτό νομίζω τουλάχιστον από την Αμερική γίνεται σιγά σιγά και γίνεται. Υπάρχει η φιλοσοφία
αυτή. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι στην Ευρώπη. Που αν και γεννήθηκα Έλληνας και Ευρωπαίος, μεγάλωσα και στην Ευρώπη, μην κοροϊδευόμαστε. Τώρα η Ευρώπη έχει αποτύχει πλήρως. Δηλαδή, τι άλλο θέλουμε? Έχουν έρθει όλες οι κρίσεις η μία μετά την άλλη και έχει αποτύχει πλήρως. Λοιπόν, η απάντηση στο ερώτημα είναι ναι, αλλά δυστυχώς για την Ελλάδα και δυστυχώς για την Ευρώπη δεν μας έχει δείξει η Ευρώπη ούτε ότι έχει αυτή τη φιλοσοφία, ούτε ότι θέλει να το κάνει. Εκεί λοιπόν υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Απ' την άλλη, και πάλι, αν δεν μπορείς να κάνεις πριν λεφτά, βρίσκεσαι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Και αυτή τη στιγμή η Αμερική, γι' αυτό πιστεύω, παρόλα τα προβλήματά της και που ήταν και ανέτοιμη, για άλλη μια φορά είναι η πρώτη η οποία θα βγει από αυτή την κρίση, γιατί παίρνει γρήγορες αποφάσεις και η Ευρώπη κάθεται και κάνει το ένα meeting μετά το άλλο. Και για μένα έχει αποτύχει πλήρως. Και είναι μεγάλος ο κίνδυνος για μένα για την Ευρώπη, γιατί πρέπει, αν κοιτάξουμε τα τελευταία 10 χρόνια, μία αποτυχία μετά την άλλη, σαν ευρωπαϊκό μοντέλο. Το μόνο το οποίο έχει μείνει είναι το euro. Τίποτα άλλο δεν έχει μείνει. Ούτε τα ανοιχτά σύνορα, είτε με τους πρόσφυγες, είτε με τον ιό τώρα. Τι ανοιχτά σύνορα? Σε τίποτα δεν έχει μείνει η Ευρώπη. Εκεί λοιπόν θέλει πάρα πολύ δουλειά για την Ευρώπη. Αλλά η απάντηση είναι ναι. Το θέμα είναι στη θεωρία, καμιά φορά θες ηγέτες, και αυτό που λέγει ο κύριος Μεγκύρ και με κάλυψε ο κύριος Αυγουλέας, ναι, καπιταλισμός με κοινωνική συνείδηση, και πρέπει να το λέμε, και ηθική. Και η ηθική ξεκινάει από τον καθένα μας, από τον κάθε άνθρωπο. Αν δεν έχεις ηθική, δεν πάει να έχεις το καλύτερο μοντέλο του κόσμου, θα σου βρει ο κόσμος τρόπους για να το κάνει να μην δουλέψει ή να δουλέψει προς όφελός του. Θερμή παράκληση, δεν ξέρω αν είναι εύκολο. Παρακαλώ πολύ να εναλλάσσονται πιο γρήγορα οι ερωτήσεις για να τρέχει η συζήτησή μας. Ένα ερώτημα για να το γυρίσω πάλι στην Ελλάδα αλλά και την υπόλοιπη Ευρώπη, μιας και ακούσαμε τον κύριο Δρακόπουλο τι γίνεται αναφορικά με το ερώτημα αυτό στην Αμερική. Μιας και ολόκληρη η Ευρώπη, πόσο δε μάλλον η χώρα μας, καίγονται εν ώψη της τουριστικής περίοδου, η οποία κάποια στιγμή θα ανοίξει, κάπως διαφορετικά όμως από όσο τη γνωρίζαμε, με πάρα πολλά ζητήματα, μεταξύ των οποίων πολλά και ηθικής φύσεως, αλλά θα πάω στα πρώτα μέτρα τα οποία προσπαθούν να εκπονήσουν τα κράτη, οι χώρες μέλη της Ευρώπης, προκειμένου κάπως κάτι να κρατηθεί όρθιο από τη βαριά βιομηχανία, ειδικά για την Ελλάδα, του τουρισμού. Η παρούσα συγκυρία θα μπορούσε ιδανικά, ιδεατά, να αποτελέσει μια ευκαιρία, ειδικά για τη χώρα μας, να αναθεωρήσει τον τουρισμό και την αγροτική παραγωγή. Τον τρόπο δηλαδή που γίνονται επενδύσεις ή το μοντέλο πάνω στο οποίο είναι χτισμένη η βιομηχανία του τουρισμού στην Ελλάδα και εν γέννη στην Ευρώπη προφανώς. Απολύτως. Νομίζω ότι το έχω πει και αλλού, ότι είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να ξαναχτίσει η Ελλάδα ελαφρά βιομηχανία, στην οποία έχει παράδοση. Όποιος έχει μεγαλώσει στον Πειραιά, όπως εγώ, θυμάται τα εργοστάσια Ρετσίνα ή τα μηχανουργία Βασιλιάδη. Δεν είμαι τόσο μεγάλος βέβαια. Τα μηχανουργία Βασιλιάδη είχαν κλείσει γύρω στο 1900, τα έφαγε η οικονομική κρίση του 1897. Αλλά είναι μια χώρα η οποία έχει πολύ σοβαρή και βαθιά παράδοση ελαφράς βιομηχανίας, την οποία πρέπει να επανεργοποιήσει. Αγροτοβιομηχανία. Η Ελλάδα μπορεί να γίνει πρωταθλητή στον κόσμο σε οικολογικά προϊόντα, και ειδικά τώρα που έρχεται, και το είδατε και στον Economist, έρχεται αναταραχή στις παγκόσμιες αλυσίδες παραγωγής και διάθεσης τροφίμων. Η κρίση, αν τα χρήματα που θα έρθουν στη χώρα, τα οποία δυστυχώς θα είναι δάνεια και όχι επενδυτικά κεφάλαια, αλλά μπορεί να προσελκύσει πάνω στα δάνεια αυτά ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια, μπορούν να γίνουν ευκαιρία για να ξαναφτιάξει η χώρα την οικονομία της και να ξαναχτίσει την παραγωγική της υποδομή, διότι όχι μόνο λόγω της κρίσης του κορονοϊού, αλλά και παλιότερα έχει αποδειχθεί ότι οι μονοκαλλιέργειες του τουρισμού και της κατανάλωσης δεν βοηθούν μακροπρόθεσμα στην ανάπτυξη της ελληνικής οικονομίας και επίσης δεν δημιουργούν θέσεις εργασίας υψηλής υπεραξίας, ούτως ώστε να προσελκυστεί και πίσω ο μεγαλύτερος πλουτοπαραγωγικός πόρος της χώρας, που είναι το ανθρώπινο δυναμικό, το οποίο μετανάστευσε τα τελευταία 10 χρόνια. Στο ερώτημα που μας έχει έρθει, ούτως ή άλλως είναι αυτό το ερώτημα το οποίο απαντάτε αυτή την ώρα. Άρα απαντώ δύο ερωτήσεις, την επόμενη φορά θα μιλήσω διπλά.
Είναι το ίδιο ερώτημα, κυρία Φουλέ, είναι το ίδιο ερώτημα. Κύριε Μεγήρ, και περνάμε στο επόμενο, παρακαλώ, ναι. Ο λόγος για τον οποίο ο τουρισμός έχει τόσο μεγάλο ποσοστό της ελληνικής οικονομίας είναι επειδή γενικά το θεσμικό πλαίσιο στην Ελλάδα δεν υποστηρίζει την επιχειρηματικότητα. Οπότε, αν θέλουμε να προχωρήσουμε σε κάτι το οποίο είναι λίγο πιο diversified, πρέπει να συνεχίσουμε τις μεταρρυθμίσεις για τις οποίες συζητάμε εδώ πέρα και 10 χρόνια από τη χρηματοοικονομική κρίση και να απελευθερώσουμε την οικονομία, να απελευθερώσουμε την επιχειρηματικότητα, ώστε η Ελλάδα να αναπτύξει και το τεχνολογικό τομέα και διάφορους άλλους τομείς στους οποίους θα έχει συγκριτικό πλεονέκτημα, επειδή έχει πάρα πολύ καλό ανθρώπινο κεφάλαιο. Βέβαια αυτό δεν έχει τόσο άμεση σχέση μόνο με τον κορονοϊό, απλώς είναι ένα μόνιμο θέμα της Ελλάδας. Για το σχέδιο Marshall που είπατε πριν, αν θέλετε να το... Ναι, εγώ πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να γίνει κάτι τέτοιο. Και γι' αυτό είπα στην αρχή ότι δεν υπάρχει διεθνής... Τουλάχιστον θα έβλεπε κανείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή να σχεδιάζει ένα σύστημα υποστήριξης των οικονομιών οι οποίες έχουν πληγεί όλο και περισσότερο. Για ποιο λόγο υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Γιατί προχωρήσαμε από την ΕΟΚ, που ήταν ουσιαστικά μια ένωση για ελεύθερο εμπόριο, στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Προχωρήσαμε, υποτίθεται, για να γίνουν πιο βαθύς οι θεσμοί και να υπάρχει ένα είδος αλληλοϊποστήριξης, ώστε να μειώνονται οι κραδασμοί στην οικονομία και να είναι πιο ισχυρό το σύνολο. Και συμφωνώ με τον κύριο Δρακόπουλο, γιατί εκεί πέρα δεν θα λέω έχει αποτύχει τελείως, γιατί μην ξεχνάμε ότι έδωσε μια τεράστια υποστήριξη στην Ελλάδα μετά το 2012, αλλά θα πρέπει να θεσμοθετηθεί πολύ βαθύτερα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μια αλληλοϊποστήριξη, η οποία να αναγνωρίζει επίσης ότι το ευρώ δημιουργεί μαζί με τις ευκαιρίες και πολλούς περιορισμούς. Εκεί, ένα γρήγορο για την Ευρώπη που λέτε για την Ελλάδα. Εκεί διαφωνώ μαζί σας. Τα πρώτα 200 δισεκατομμύρια ήρθαν για να σώσουν τις γαλλικές και τις άλλες ευρωπαϊκές τράπεζες. Αυτό είναι για άλλους λόγους. Αλλά μην λέμε ότι μας βοηθήσαν. Μπορούσαν να κάνει πολύ καλύτερα και πολύ πιο πολλά και πολύ πιο σωστά. Αλλά αυτό είναι για άλλους διαλόγους. Εκεί που είναι μονόλογος. Πάμε παρακάτω. Μονολόγους δεν κάνουμε. Κάνουμε διαλόγους για να ακούγονται όλες οι απόψεις. Εγώ συμφωνώ πάντως με τον κύριο Δρακόπουλο, γνωστό. Πολλές φορές η βοήθεια ενός κράτους σε ένα άλλο έχει και ιδιωτελείς σκοπούς. Και η πραγματικότητα είναι ότι η Ελλάδα σιγά σιγά και με πολλές δυσκολίες τελικά υποστηρίχθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό το οποίο είπα δεν ήταν για να δώσω έμφαση ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας καταπληκτικός οργανισμός αλληλοϊποστήριξης, αλλά για να μην είμαστε τελείως μονόπλευροι και να δεχτούμε ότι υπήρξε μια τεράστια ροή χρημάτων από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε μέσω Κεντρικής Τράπεζας είτε απευθείας, προς την Ελλάδα, και ότι έχει δείξει κάποια δείγματα αλληλεγγύης. Αλλά συμφωνώ ότι αυτή τη στιγμή δεν δίνει αρκετή έμφαση σε κάτι τέτοιο και δεν έχει θεσμοθετήσει κάτι το οποίο είπε η κυρία Βουσδούκου πρωτήτερα, ένα αυτοματοποιημένο σύστημα αλληλοϊποστήριξης. Δυστυχώς τα πράγματα είναι χειρότερα και από το 2010. Έχει δίκιο ο κ. Δρακόπουλος, το 2010 τα δάνεια δόθησαν για να σωθούν οι ευρωπαϊκές τράπεζες. Από την άλλη πλευρά η χώρα κρατήθηκε στο ευρώ παρά τη θέληση του λαού της. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε, ότι ο ελληνικός λαός παραπλανήθηκε και εξαπατήθηκε και από τις δύο πλευρές. Τώρα πόσο μας βοήθησαν... Άλλους διαλόγους. Εδώ θα ανοίξουμε τώρα το ντουλάπι της ιστορίας. Απλά θέλω να πω, ολοκληρώνοντας, ένα πολύ βαθύ θέμα. Ολοκληρώνοντας, θέλω να πω ότι... Να περάσω στις σχέσεις της Αμερικής με την Κίνα, γιατί έχουμε και εδώ ερωτήματα. Τα μνημόνια κόστησαν στην Ελλάδα το 25%, το 1/4 του καθάριστου εθνικού προϊόντος τους. Είναι αδύνατον χωρίς επενδυτικά χρήματα η Ελλάδα να επανέλθει. Ένα ερώτημα που λάβαμε νωρίτερα, το βλέπουμε και πάλι, είναι ποια θα είναι η επίπτωση του ιού στη γεωπολιτική κόντρα ΗΠΑ-Κίνας. Ο Τραμπ χρησιμοποιεί τον ιό για να επιτεθεί στην Κίνα. Πιστεύετε ότι η διεθνής κοινότητα, παραδείγματος χάρη η Ευρώπη, θα ακολουθήσει
το δρόμο του. Εντάξει, νομίζω ότι τα έχει λίγο όλα αυτή η ερώτηση. Θέλω να επικεντρωθούμε λίγο, γιατί για την Ευρώπη έχετε μιλήσει πολύ, θέλω να επικεντρωθούμε λίγο στις σχέσεις ΗΠΑ-Κίνας, ακόμα, και το επαναλαμβάνω, και σε επίπεδο αφηγήματος. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν δούμε μία βαθύτερη κρίση επί του πρακτέου, εννοώ, στις σχέσεις των δύο πλευρών, όλη αυτή η ρητορική που ακούμε από τον Αμερικανό πρόεδρο για την Κίνα και για τις ευθύνες για το συγκεκριμένο ιό, σε σχέση, βάζω μόνο μία συνάρτηση, με το 2008 που αναφερθήκατε πριν, την τότε οικονομική κρίση και την τότε ισχύ όμως που είχε η Κίνα. Το πρόβλημα είναι ακριβώς πέρα που ξεκινήσαμε τη συζήτησή μας, ότι ότι έχουμε μια διάβρωση των διεθνών θεσμών, οι οποίες οδηγούν σε μια αλληλοϊποστήριξη και ένα είδος συνεργασίας που ήταν πολύ πιο έντονη. Τώρα έχουμε διάφορες λαϊκιστικές κυβερνήσεις, οι οποίες το ένστικτό τους είναι πάντα να βρουν κάποιον εξωτερικό παράγοντα για να κατηγορήσουν για τα προβλήματα της δικής τους οικονομίας. Και πιστεύω ότι σε αυτό εντάσσεται και η αντίδραση της αμερικάνικης κυβέρνησης, η οποία έχει αποφασίσει ότι κάποια, έτσι, ας το πούμε, εθνικιστική πορεία είναι πολιτικά πιο αποδεκτή. Αυτό θα το πληρώσουμε, διότι εάν διαβρώσουμε τους διεθνείς θεσμούς συνεργασίας, όλα τα προβλήματα τα διεθνή τα οποία χρειάζονται τέτοια συνεργασία θα λύνονται με πολύ μεγαλύτερη δυσκολία. Τώρα, πού θα πάει το θέμα στην Αμερική δεν ξέρω, γιατί υπάρχει και μια αντιμαχόμενη δύναμη πάλι μέσα από το ίδιο το κόμμα του Τραμπ, η οποία βλέπει πάρα πολλά επιχειρηματικά συμφέροντα με το άνοιγμα προς την Κίνα. Οπότε αυτό το κεφάλαιο ακόμα δεν έχει λήξει, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να το κοιτάμε με ιδιαίτερη προσοχή. Πάντως οδεύουμε προς στρατηγικό διαχωρισμό και πριν από τον ιό οδεύαμε προς στρατηγικό διαχωρισμό και οικονομικά και τεχνολογικά. Για όλους τους λόγους που εξήγησε ο κ. Μιγκύρα, αυτό είναι δυσάρεστο, αλλά υπάρχει και ένας ακόμη, ο Κινέζος φορολογούμενος. Πολύ συχνά ακούμε για τον Αμερικάνο καταναλωτή. Ο Κινέζος καταναλωτής το 2008 έσωσε την παγκόσμια οικονομία, γιατί την αναθέρμανε μέσω της ζήτησής του. Ό,τι και να πει κανένας για το κινέζικο καθεστώς, θα πρέπει να κρατά αυτό το κρατούμενο, να κρατά αυτό το δεδομένο ότι το 2008 η Κίνα ήταν από τους πυλώνες της συγκρότησης και της επαναφοράς στο μονοπάτι της ανάπτυξης της παγκόσμιας οικονομίας. Επόμενο ερώτημα, αναφορικά με την παγκοσμιοποίηση, η οποία επίσης για ακόμα μία φορά έχει δεχτεί αρκετά μεγάλη κριτική. Η παγκοσμιοποίηση υφίσταται. Είναι γεγονός, πράγματι. Πολλές φορές προσάπτονται σε αυτήν όλα τα δεινά των αδύναμων χωρών. Η ελεύθερη διακίνηση εμπορευμάτων και κεφαλαίων δεν μπορεί να πει κάποιος ότι είναι κάτι κακό. Προς τα πού πρέπει να προσανατολιστεί όμως η Ευρωπαϊκή Ένωση για διορθωτικές κινήσεις και ιδιαίτερα η Ελλάδα, έχοντας υπόψη μας βέβαια ότι είναι ένωση χωρών και όχι οικονομίες, όπως επί παραδείγματι είναι της Αμερικής, Ινδίας ή Κίνας. Ο προσανατολισμός της Ευρώπης βέβαια, για να μην έχουμε κοντή μνήμη, είναι και έχει δεχτεί και πολύ μεγάλη κριτική η Ευρώπη γι' αυτό, ότι προσανατολίζεται μόνο και έχει ως άξονα μόνο την νομισματική ένωση. Αυτό είναι και μέρος του προβλήματος, που δεν μπορεί να καταλάβει η Ευρώπη ότι πρέπει να προχωρήσει σαν Ευρώπη προς αυτή την κατεύθυνση. Και δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτό είναι και ένα από τα βασικά προβλήματα. Και το άλλο είναι για την παγκοσμιοποίηση, είναι το ίδιο με το καπιταλισμό. Είναι καλό η παγκοσμιοποίηση. Δίνει ευκαιρίες. Το θέμα είναι να γίνει σε σωστές βάσεις και να υπάρχει ηθική και να υπάρχει στρατηγική και να υπάρχει το σωστό πλαίσιο. Τα ίδια τα οποία λέγαμε για τον καπιταλισμό, νομίζω ισχύουν τα ίδια και φιλοσοφικά για την παγκοσμιοποίηση. Και πάνε μαζί. Τα προβλήματα τα οποία έχει ο καπιταλισμός αυτή τη στιγμή, τα έχει και σε μεγαλύτερο ρόλο η παγκοσμιοποίηση για ακριβώς τους ίδιους λόγους τους οποίους μιλήσαμε πριν. Ναι, θα πω κάτι το οποίο ίσως να μην είναι της μόδας. Δεν έχουμε αρκετή παγκοσμιοποίηση. Για παράδειγμα, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κλειστά τα σύνορά της σε παραγωγούς του τρίτου κόσμου τροφίμων. Αυτό είναι
Φοβερά. Μα τα έχει κλειστά μέσα στην Ευρώπη. Μιλάμε για εκτός που τα έχει κλειστά μέσα στην Ευρώπη. Όχι, μιλάω για τα εμπορικά σύνορα. Ακόμα και εμπορικά σε μερικά σημεία τα έχει κλειστά και μέσα στην Ευρώπη. Αλλά ακόμα περισσότερο εκτός Ευρώπη. Και αυτό το οποίο μας δίνει η παγκοσμιοποίηση είναι η δυνατότητα να μειώνουμε το ρίσκο κραδασμών σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Δηλαδή ακόμα και τώρα, ακόμα και στο μέσο αυτή της κρίσης, παρότι είχαμε κάποιες προσπάθειες να περιοριστούν οι εξαγωγές κάποιων ειδικών προϊόντων, αυτό διάρκεσε για πάρα πολύ λίγο χρόνο. Το γεγονός αυτή τη στιγμή ότι καθώς η υγειονομική κρίση στην Κίνα μειώνεται, έχουν αυξήσει πάρα πολύ τις εξαγωγές σε εξοπλισμό κλπ. Τα οποία αγοράζουμε εμείς. Και όταν έχεις αυτά τις αλυσίδες αξιών που λέμε, αυτό σου επιτρέπει όταν υπάρχει ένα πρόβλημα σε ένα σημείο του πλανήτη, αμέσως να στραφείς κάπου αλλού, να βρεις κάποιο άλλο τρόπο να παράγεις. Οπότε αυτό το οποίο θα πρέπει να κάνουμε, αντί να υποχωρήσουμε στα σύνορά μας και να πούμε πρέπει να γίνουμε αυτοτελείς, το οποίο βέβαια είναι δύσκολο όχι μόνο για μια μικρή χώρα σαν την Ελλάδα, αλλά ακόμα και για την Αμερική, πρέπει να δούμε πώς θα ενισχύσουμε τους διεθνούς θεσμούς ώστε να λειτουργούν καλύτερα, να προστατευτεί το διεθνές εμπόριο και να βάλουμε τέτοιες ρυθμίσεις έτσι ώστε να μην απειλείται η παγκοσμιοποίηση από τον εθνικισμό. Πάντως εδώ πρέπει να επισημάνουμε ότι στην καρδιά του διεθνούς εμπορίου είναι ο ανταγωνισμός, όπως και στην καρδιά του φιλελεύθερου του φιλελεύθερου συστήματος οργάνωσης της οικονομίας. Ένας από τους λόγους που πέτυχε, διότι έβαλε σε εισοδηματικό επίπεδο μεσαίας τάξης μισό δισεκατομμύριο Κινέζους οι οποίοι παίνονταν. Άρα αυτό είναι μια τεράστια επιτυχία της παγκοσμιοποίησης. Απ' την άλλη απέτυχε διότι δημιούργησε τεράστια επίπεδα ανεργίας, ειδικά μεταξύ του ανειδίκευτου και του λευκού εργατικού προσωπικού στις ΗΠΑ και αλλού. Γιατί έγινε αυτό? Διότι μέσα στις συνθήκες της παγκοσμιοποίησης, δηλαδή ας μην αγιοποιούμε τους θεσμούς της παγκοσμιοποίησης, μέσα στις συνθήκες της παγκοσμιοποίησης υπάρχει παντελής έλλειψη προστασίας της εργασίας και παντελής έλλειψη προστασίας του περιβάλλοντος. Όταν λοιπόν ρηπαίνω και δεν προστατεύω την εργασία, παράγω φθηνότερα και με ανοιχτά σύνορα πουλάω περισσότερα, διότι το δικό μου προϊόν ίσως να είναι και κατασκευαστικά καλύτερα, αλλά σίγουρα είναι φθηνότερο από το δικό σου. Άρα δεν θα πρέπει να υποτιμούμε τα παράπονα των αντιπάλων της παγκοσμιοποίησης. Η παγκοσμιοποίηση θέλει διόρθωση, όπως θέλει διόρθωση και ο καπιταλισμός. Δεν ήταν επιτυχής, δεν ήταν ηθικά, αν θέλετε, αποδεκτή η αρχική σύλληψη ότι η παγκοσμιοποίηση είναι μόνο η ελεύθερη διακίνηση κεφαλαίων και εμπορευμάτων, διότι τα κεφάλαια αυτά μπορεί να σου φτιάξουν χρηματοοικονομική κρίση κάποια στιγμή σε μια άλλη περιοχή του πλανήτη, και δεύτερον διότι μπορεί να σου δημιουργήσουν ανεργία και ανέχεια εκεί που δεν το περιμένεις, στη Λευκή Νέα Υόρκη, ας πούμε, ή στο Λευκό Μίσιγκαν. Άρα λοιπόν δεν θα πρέπει να υποτιμούμε τα παράπονα των εχθρών της παγκοσμιοποίησης. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε είναι να διορθώσουμε τους θεσμούς, αλλά βέβαια υπό συνθήκες τέτοιας πολεμικής ρητορικής και βέβαια υπό τις συνθήκες, ο κ. Δακόπουλος το έθεσε πολύ σωστά, των σημερινών ανεπαρκών ηγεσιών. Κάτι τέτοιο είναι πάρα πολύ δύσκολο και εκείνο που κατά τη γνώμη μου θα ακολουθήσει είναι ανταγωνιστικές υποτιμήσεις και βραχυπρόθεσμα τουλάχιστον και προστατευτισμός. Μπορώ να πω δύο πραγματάκια σε αυτό. Βεβαίως, για αυτόν τον λόγο έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία οι συντονισμένοι θεσμοί. Βεβαίως πρέπει να αποφύγουμε αυτό το οποίο λέμε στα αγγλικά race to the bottom. Με άλλα λόγια, πρέπει να υπάρχουν ρυθμίσεις περιβαλλοντολογικές, ρυθμίσεις για την προστασία της ποιότητας της εργασίας, οι οποίες θα κάνουν την παγκοσμιοποίηση να λειτουργεί καλύτερα προς όφελος όλων. Θέλω όμως να προσθέσω δύο πραγματάκια. Πρώτα απ' όλα, την τελευταία 30ετία είχαμε μια τρομακτική πτώση της φτώχειας διεθνώς. Δηλαδή, αν κοιτάξει κανείς πόσο έπεσε η φτώχεια την εποχή της παγκοσμιοποίησης, είναι κάτι το πραγματικά απίστευτο, κάτι το οποίο δεν είναι αρκετά γνωστό. Και το δεύτερο που θέλω να πω
ότι εν μέρη οι εργαζόμενοι του Μίτσιγκαν και των άλλων παλιών βιομηχανικών κέντρων της Αμερικής και άλλων μερών δεν επλήγησαν μόνο από το εμπόριο και την παγκοσμιοποίηση, αλλά σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό επλήγησαν από την αυτοματοποίηση. Για παράδειγμα, τα τελευταία 20 χρόνια η παραγωγή, η manufacturing capacity της Αμερικής έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Αλλά ο αριθμός των ανθρώπων που εργάζονται στο manufacturing έχει μειωθεί πάρα πολύ. Γιατί πέρα από το εμπόριο έχεις νέες μορφές παραγωγής, οι οποίες είναι πολύ πιο αυτοματοποιημένες, έχεις την εισαγωγή των robots, οπότε και αυτά όμως έχουν αναμειχθεί στη συνείδηση του κόσμου και βλέπουν την μείωση της εργασίας στον χώρο αποδίδεται όλο στην παγκοσμιοποίηση και στο εμπόριο, ενώ ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι του είναι και στην αλλαγή τεχνολογίας. Και πρέπει να βρούμε προγράμματα επανεκπαίδευση αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι να μπορούν να εισαχθούν σε νέες βιομηχανίες. Μία σημείωση μόνο που σίγουρα την έχετε όλοι υπόψη σας, μιας και αναφερθήκατε, κύριε Μεγήρη, στη φτώχεια, ότι εξαιτίας της πανδημίας οι εκτιμήσεις της Παγκόσμιας Τράπεζας κάνουν λόγο και κάνουν υπολογισμούς για περίπου 50 εκατομμύρια ανθρώπους που οθούνται σε ακραία φτώχεια εξαιτίας των συνθήκων για τις οποίες συζητάμε. Άλλο ερώτημα, αναφέρθηκε στην αρχή της συζήτησής μας ότι η Αμερική και η Αγγλία μπορούν να εκδώσουν νέο χρέος χωρίς κόστος. Στην περίπτωση της Ευρώπης, τι μπορεί να συμβεί? Κοιτάξτε, τι θα πει. Η Αγγλία είναι περιορισμένη, διότι είναι πολύ πιο μικρή οικονομία. Η Αμερική εκδίδει χρέος σχεδόν δωρεάν για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι ότι ποτέ δεν έχει χρεοκοπήσει η Αμερική και αυτό το απαγορεύει το Σύνταγμά της. Άρα την κάνει φοβερά αξιόπιστη, άρα είναι το μέρος όπου όλοι θα πάνε παρκάρουν το χρήμα τους σε στιγμές κρίσης. Οπότε ακόμα και όταν εκδίδει τεράστια ποσά χρέους η Αμερική, καθώς όλοι θέλουν να πάνε παρκάρουν τα λεφτά τους εκεί πέρα, το κόστος, οπότε η Αγγλία η Αγγλία πρέπει να προσέχει την εμπιστοσύνη των αγορών και θα μπορούσε κάλλιστα να γίνει μια επίθεση στη λίρα. Αλλά αυτό ήθελα να πω, μια διευκρίνηση για αυτό το πράγμα. Είναι μόνο ίδιο της Αμερικής. Αυτό είναι πολύ σωστό. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν και το μοναδικό αποθυματικό νόμισμα στον κόσμο. Εκείνο φαντάζομαι που εννοεί η ερώτηση είναι ότι η Βρετανία, όπως άλλωστε και οι Ηνωμένες Πολιτείες, έχουν η δυνατότητα νομισματικής χρηματοδότησης. Δηλαδή αγοράζει το χρέος η κεντρική τους τράπεζα, δηλαδή χρήματα μεταφέρονται από τη μία τσέπη στην άλλη. Και αυτό είναι το πραγματικό τύπομα άλλωστε. Βέβαια, όπως είπα, αυτό έχει κόστος, διότι μακροπρόθεσμα, όχι μεσοπρόθεσμα, μακροπρόθεσμα μπορεί να δημιουργήσει πληθωρισμό και κυρίως θα δημιουργήσει κλονισμό στο νόμισμα, όπως είπε και ο κύριος Μεγήρη. Τώρα η Ευρώπη δεν έχει τέτοια δυνατότητα. Το μόνο που έχει είναι ότι είναι πολύ χαμηλά τα επιτόκια παγκοσμίως. Εδώ η μη χρεοκοπημένη Ελλάς δανειζόταν μέχρι πρόσφατα με 1% επιτόκιο ή και λιγότερο για το δεκαετές. Έχουν καταρρεύσει τα επιτόκια, αλλά ο δανεισμός δεν είναι μακροπρόθεσμα λύση. Εκείνο που πραγματικά χρειάζεται είναι να προσελκυθούν δημόσια αλλά και ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια για την αναγέννηση της Ευρώπης και τεχνολογικά. Ακόμη και η Γερμανία, που είναι μοντέλο οικονομίας, τεχνολογικά είναι πάρα πολύ πίσω σε σχέση με την Κίνα ή τις Ηνωμένες Πολιτείες ή την Ιαπωνία. Η Ευρώπη χρειάζεται να ξαναχτίσει την οικονομία της, προσπαθώντας να την κατευθύνει προς την πράσινη ανάπτυξη και την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, και υπάρχουν και τα δημόσια και τα ιδιωτικά κεφάλαια για να γίνει αυτό. Η μεγάλη ερώτηση είναι πώς μπορείς να τα προσελκύσεις. Και το άλλο ζήτημα είναι μόνο με επενδύσεις μπορείς να αντιμετωπίσεις μια κοινωνική κρίση. Και η απάντηση είναι όχι, θα πρέπει να ξαναειδωθούν τα κοινωνικά προγράμματα προστασίας της εργασίας κυρίως σε αυτή την εποχή στην Ευρώπη. Βεβαίως χρήματα δεν υπάρχουν. Άρα ο μόνος τρόπος είναι κοινός δανεισμός.
πολιτικά το ευρωομόλογο αυτή τη στιγμή δεν είναι αρεστό, δεν είναι αποδεκτό από τους Βόρειους. Άρα η Ευρώπη βρίσκεται σε ένα πάρα πολύ κρίσιμο σταυροδρόμι αυτή τη στιγμή. Είπατε ότι δεν υπάρχει πολιτική θέληση. Μα εκεί είναι και το πρόβλημα. Ότι μπορεί να κάνει πολλά περισσότερα η Ευρώπη οικονομικά. Όλοι ξέρουν ότι μπορεί. Και δεν το κάνει, το είπατε, πολύ απλά, δεν υπάρχει η πολιτική πούληση από τους Βόρειους. Λοιπόν, δεν είναι θέμα ότι δεν μπορεί, δεν θέλει. Ακριβώς. Οι οποίοι θα πάρουν τα αποθεματικά τους, τα δημοσιονομικά αποθεματικά τους και θα χρηματοδοτήσουν τις δικές τους οικονομίες, δημιουργώντας ακόμη μεγαλύτερη ανταγωνιστική ανισότητα, γιατί ξέρετε, στην καρδιά της οικονομικής κρίσης που πέρασε η Ευρώπη και η Ευρωζώνη τελευταία δεκαετία ήταν οι ανταγωνιστικές ανισότητες, ότι η Ελλάδα έπρεπε να δανείζεται γιατί είχε εμπορικά και δημοσιονομικά ελλείμματα και οι άλλοι είχαν εμπορικά και δημοσιονομικά πλεονάσματα. Είναι αλήθεια ότι βασικά το project του ευρώ είναι ημιτελές. Είναι πάρα πολύ με τέτοιες οικονομίες οι οποίες είναι αρκετά άνισες, συγχρόνως έχεις εξαφανίσει τη δυνατότητα νομισματικής προσαρμογής, συναλλαγματικής προσαρμογής, και για να το σταθεροποιήσεις το όλο οικοδόμημα πρέπει να μπορείς να μεταφέρεις κεφάλαια σε στιγμές κρίσης όπως η σημερινή μεταξύ των χωρών της Ευρώπης. Οπότε, όπως έχω πει και αλλού, πρέπει να εκδοθούν ευρωομόλογα τα οποία θα υποστηρίξουν τις χώρες του Νότου και συγχρόνως θα χρηματοδοτηθούν από όλο τον Ευρωπαίο φορολογούμενο, όχι μόνο από τις χώρες του. Και βέβαια, τι είπατε? Πολιτική βούληση, η οποία δεν υπάρχει. Ναι, αλλά όταν θα δούμε τη Λεπέν να περνάει τα σκαλιά του μεγάλου των ηλισίων πεδίων, τότε νομίζω ότι θα μπουν τα μυαλά στη θέση τους. Από εκεί βγαίνει και η φράση, καλά, δεν ήξερες, δεν ρώταγες. Θα μάθουμε. Εάν κοιτάξει κανείς τις ΗΠΑ, εάν ένας φορολογούμενος στην Αλαμπάμα έχει την ίδια αξία με ένα φορολογούμενο στη Νέα Υόρκη. Και το πρόβλημα είναι ότι αυτό δεν ισχύει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και δεν ισχύει για πολιτικούς λόγους. Από τη μια πλευρά είναι αδύνατον να ξετυλίξουμε το project του ευρώ, γιατί το κόστος είναι τεράστιο και η καταστροφή να βγει κανείς από το ευρώ είναι απερίγραπτη. Από την άλλη πλευρά, εάν πρέπει να σταθεροποιηθεί το νόμισμα, πρέπει να ισχυροποιήσουμε τους θεσμούς και ένας από αυτούς τους θεσμούς είναι κάποιο είδους αλληλοϊποστήριξη σε τέτοιου είδους σημεία κρίσης. Δύο τελευταία ερωτήματα από τη δική μου πλευρά, μιας και έτσι ακούμε ποια θα ήταν τα ιδανικά για να γίνουν όλη αυτή την ώρα και ακούμε και την κριτική που ασκείτε όλοι σας στα όσα έχουν γίνει μέχρι τώρα. Το ένα μου ερώτημα αναφορικά και με αυτά που παρακολουθούμε δηλαδή, έχει να κάνει σε συνέχεια, σε συνέχεια της απόφασης του Eurogroup, που από αρκετούς οικονομολόγους χαρακτηρίστηκε ως μια καλή, με την έννοια ότι σε κάτι συμφώνησαν μετά από αλλεπάλληλες διαφωνίες. Άρα ως προς αυτό μπορεί να κριθεί καλή. Από την άλλη όμως, σε μια βαθύτερη ανάλυση, αρκετοί οικονομολόγοι αξιολόγησαν ότι η απόφαση του Eurogroup δεν ακουμπάει καν την επόμενη μέρα. Αντιμετωπίζει δηλαδή την κρίση του κορονοϊού μόνο ως υγειονομική και μόνο στην πλήρη της έξαρση τώρα. Θα πρέπει να γίνει μια βαθύτερη συζήτηση για την επόμενη ημέρα. Σε συνέχεια όμως αυτής της κριτικής έρχονται Ευρωπαίοι ηγέτες, κυρίως από τον Νότο, και υπενθυμίζουν ότι θα πρέπει, επειδή κοντοζυγώνει και το διάστημα που είχαν ανακοινώσει ότι θα ξεκινήσει και το πρόγραμμα SURE, το οποίο έχει να κάνει ακριβώς με τη στήριξη του εργατικού δυναμικού και των επιχειρήσεων και της διάσωσης των θέσεων εργασίας, να έχει βγει περίπου εθελοντικά τι αναλογεί να πληρώσει αν θέλει η κάθε χώρα κράτος μέλος, αλλά δεν έχουν βγει όλα τα υπόλοιπα στοιχεία για το τι της αναλογεί να λάβει
ως μέτρο στήριξης. Εγώ δεν θέλω να γίνετε μάντης, εκτός αν γνωρίζετε κάτι και θέλετε να τον πειραστείτε μαζί μας αναφορικά με το αν θα μάθουμε κάτι, γιατί ο μήνας έχει 13 Μαΐου και σε 15 μέρες μπαίνει ο Ιούνιος. Από το lockdown έχει σιγά σιγά βγει η Αθήνα, με όλες τις επιχειρήσεις πλην βεβαίως της εστίασης και του τουρισμού να έχουν ανοίξει. Έχει ανοίξει όμως το λιανεμπόριο, άλλη ραχοκοκαλιά της ελληνικής, άλλο σημείο βασικό της ραχοκοκαλιάς της ελληνικής οικονομίας, με αρκετές επιχειρήσεις ήδη να μην ξέρουν πώς να αντιδράσουν ως προς τους εργαζόμενούς τους, ως προς την πορεία τους και ως προς την τύχη τους. Είναι ωστόσο με τα όποια, για να καταλήξω σε ένα ερώτημα, δεδομένα ελάχιστα έχουμε μέχρι τώρα για αυτό το πρόγραμμα, μία κίνηση γενναία και μία κίνηση προς την κατεύθυνση που συζητάμε και θίγετε εδώ και 2 ώρες εσείς με τις δικές σας προσεγγίσεις όπως σας ακούμε? Ναι, βεβαίως. Είναι αναβίωση των κοινωνικών προγραμμάτων στήριξης εργασίας που ανέφερα προηγουμένως. Απλά δεν αρκούν. Εκείνο που χρειάζεται ο Νότος είναι μια επενδυτική επανάσταση, ειδικά τώρα που θα πρέπει να αλλάξει και το ενεργειακό του υπόδειγμα. Αυτά τα χρήματα θα πρέπει από κάπου να βρεθούν και αν μιλούσαμε για μια μικρή αφρικανική δημοκρατία, θα λέγαμε ότι πρέπει να τα δώσει η Παγκόσμια Τράπεζα μαζί με τον ιδιωτικό τομέα. Ποιος θα πρέπει να βοηθήσει την Ιταλία να εξυγχρονίσει και ενεργειακά την οικονομία της? Το ίδιο ισχύει και για την Ελλάδα, το ίδιο ισχύει και για την Ισπανία. Χρειάζεται λοιπόν δημιουργία ενός ενιαίου Ευρωπαϊκού Επενδυτικού Ταμείου, το οποίο να εκδώσει ομόλογα. Έτσι κι αλλιώς οι αγορές, ό,τι τους δώσεις με εξασφάλιση του δημοσίου, θα το αγοράσουν αυτή τη στιγμή, τα οποία να έχουν οριμότητες 50 και 100 χρόνια. Και εκείνο επίσης που θα πρέπει να γίνει είναι θα πρέπει να δει σοβαρά η Ευρώπη, αφού δεν αμοιβαιοποιεί το χρέος των κρατών όπως θα έπρεπε και όπως είπε ο κύριος Μεγκύρ, τουλάχιστον να δει με ποιο τρόπο θα τους αλαφρώσει το βάρος το δανειακό. Μόνο το να λέει ο κύριος Ρέντλινγκ ότι δεν υπάρχει πρόβλημα στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης θα χρωστάνε. Όντως, τα χρωστάνε στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης, αλλά υπάρχει καμία αμφιβολία ότι σιγά σιγά οι εταιρείες πιστοληπτικής αξιολόγησης θα αρχίσουν να τους χαμηλώνουν τη βαθμολογία, διότι μόνο το ελληνικό χρέος θα φτάσει ή θα ξεπεράσει το 200% του ΑΕΠ. Έχουμε λοιπόν πολύ σοβαρά προβλήματα να συζητήσουμε και να επιλύσουμε στην Ευρώπη και κυρίως στην Ευρωζώνη τους επόμενους μήνες και χρόνια, και δυστυχώς η απόφαση του Γερμανικού Συνταγματικού Δικαστηρίου δεν βοηθά καθόλου, διότι απλά δείχνει ότι στη Γερμανία χρησιμοποιείται ακόμη και αυτός ο υπέρτατος θεσμός της δικαιοσύνης, ούτως ώστε να μοχλεύσει η χώρα, να σηκώσει ακόμη περισσότερο τη διαπραγματευτική της ικανότητα και να σταματήσει να φρενάρει τη θεσμική ολοκλήρωση της Ευρωζώνης. Οι προκλήσεις θα είναι πολύ μεγάλες και ίσως για την Ελλάδα, που είναι και πιο ευάλωτη λόγω της υπερχρέωσης και λόγω της υπερδεκαετούς ύφεσης, χωρίς στοχευμένες πολιτικές, να έχουμε εξελίξεις οι οποίες δυστυχώς δεν θα είναι ευχάριστες. Κύριε Μεγκύρ. Ναι, οι θεσμοί στην Ευρώπη πρέπει να γίνουν, είναι ακριβώς αυτό που είπα πριν. Πρέπει κατά κάποιο τρόπο να αλλάξουν οι θεσμοί, ώστε όλα αυτά τα πράγματα να είναι πιο αυτοματοποιημένα. Δηλαδή να μην φαίνεται κάθε φορά ότι υπάρχει κάποια κρίση, ότι υπάρχουν κάποια κράτη επέτες οι οποίοι ζητάνε βοήθεια. Πρέπει να μπει στο DNA της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι υπάρχουν μεταφορές δημοσιονομικές από χώρες που υπόκειται, σε χώρες που υπόκειται κραδασμούς και από τις άλλες χώρες. Και εκεί είναι το πρόβλημα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή η αναγνώριση ότι πρέπει να έχεις κάποιο είδους κοινής δημοσιονομικής πολιτικής μαζί με την κοινή νομισματική πολιτική. Και αυτό είναι ένα τεράστιο βήμα βέβαια, διότι ουσιαστικά ενοποιεί τις χώρες πολύ πιο βαθιά. Και γι' αυτό αποφεύγουν και οι Γάλλοι και οι Γερμανοί. Σου λέει ποιο είναι το επόμενο βήμα? Θα εναρμονίσει τα φορολογικά συστήματα και θα εναρμονίσει την κοινωνική πολιτική? Θα γίνουμε δηλαδή ομοσπονδία? Αλλά από τη μια πλευρά η οικονομική πραγματικότητα είναι τέτοια που απαιτεί μια μεγαλύτερη εκβάθυνση,
Αλλά στο πολιτικό επίπεδο πάμε σε αντίθετη κατεύθυνση, όπου γινόμαστε πιο εσωστρεφείς, όχι μόνο εκτός Ευρώπης, αλλά και μέσα στην Ευρώπη. Και αυτή είναι η ένταση. Αλλά αν σχεδίαζες ένα σύστημα, θα προσπαθούσες να φτιάξεις θεσμούς οι οποίοι δεν θα χρειαζόντουσαν κατά κάποιο τρόπο συνεδρίες του Eurogroup να διαπραγματευτούν κάτι. Θα γινόταν αυτομάτως. Είναι προφανές αυτή τη στιγμή ότι ο Νότος πρέπει να υποστηριχθεί από τον Βορρά. Γιατί αν αποτύχει ο Νότος, θα αποτύχει και ο Βορράς. Διότι πολλή από τη ζήτηση έρχεται από τον Νότο. Δεν είναι περιορισμένα αυτά, δεν είναι περιχαρακωμένες οι διάφορες χώρες. Δεν είναι θέμα επαιτίας. Είναι θέμα βάλυνσης των κραδασμών. Και αυτό πρέπει να γίνεται θεσμικά και αυτόματα, όχι μέσω κάποιου Eurogroup και κάποιες νέων διαπραγματεύσεων. Το τελευταίο μου ερώτημα είναι σύντομο και περιεκτικό. Πόσο ρεαλιστικά θεωρείτε ότι είναι να γίνουν όλα όσα μοιραστήκατε σήμερα μαζί μας? Γιατί νομίζω ότι αρκετοί βρήκαν σημεία που συμφώνησαν μέσα από την καθημερινότητά τους και μόνο. Να αρχίσω απλώς από το... Πείτε κύριε Μαγή, πείτε. Ναι, εγώ τα θεωρώ πολύ ρεαλιστικά, γιατί κανείς από εμάς δεν είπε τίποτα τρελό. Μιλάμε για απλές, ας πούμε, να αυξήσει τη φορολογική βάση. Είναι πολύ εύκολο, μπορεί να το κάνουμε. Να ενισχύσεις τις δημόσιες υπηρεσίες, ναι, είναι απόλυτα εφικτό. Να ενισχύσεις τους διεθνείς θεσμούς, βεβαίως είναι απόλυτα εφικτό. Δεν είναι κάτι τελείως τρελό. Βέβαια βρισκόμαστε σε μια δύσκολη πολιτική συγκυρία αυτή τη στιγμή, αλλά πιστεύω ότι αυτά που συζητήσαμε σήμερα είναι απόλυτα μέσα στον χώρο του εφικτού. Και συμφωνώ και με τον κύριο Μαγκύρ. Απλώς να πω και κάτι άλλο, αυτό που είχε πει και ο Τζον Κέννεντι. Μην κοιτάς τι μπορεί να κάνει το κράτος για σένα, κοίταξε τι μπορεί να κάνεις και εσύ για το κράτος. Και είναι καιρός, νομίζω, όλοι μας, μείναμε και σπίτι περισσότεροι για πάρα πολύ καιρό, να κοιταχτούμε στο καθρέφτη και να αναρωτηθούμε τι μπορούμε να κάνουμε κι εμείς οι ίδιοι, είτε αφορά από τη ζωή μας, από τις δουλειές μας. Γιατί κάθε κοινωνία αποτελείται από άτομα. Υπάρχουν οι άνθρωποι πίσω από όλους τους οργανισμούς που μιλάμε, τις χώρες που μιλάμε, τις ηγεσίες, υπάρχουν άνθρωποι. Και αυτή τη στιγμή έχουμε πρόβλημα ανθρωπιάς. Λοιπόν, να κοιταχτούμε όλοι και στο καθρέφτη, θέμα ηθικής, και να κοιτάξουμε πώς μπορούμε με μια καινούρια αρχή να γίνουν σωστές συνεργασίες. Και επαναλαμβάνω, οι νέοι του σήμερα, οι οποίοι τους λέω ένα γρήγορο, δεν θα είναι νέοι για πάντα, περνάει γρήγορα ο καιρός. Οι νέοι λοιπόν του σήμερα πρέπει και αυτοί να ανακατευθούν ακόμα περισσότερο και να μπουν όλοι σε αυτή την ομάδα που να κοιτάξουμε τι μπορεί να γίνει. Γιατί δεν υπάρχουν απόλυτες λύσεις και είμαστε και σε μια μεταβατική περίοδο ούτως ή άλλως, είτε αυτό λέγεται παγκοσμιοποίηση, είτε λέγεται τεχνολογία, και οι συνεργασίες είναι απαραίτητες και η ηθική είναι απαραίτητη. Εγώ θα συμφωνήσω και με τους δύο προλαλήσατες και θα προσθέσω στην ηθική διάσταση το γεγονός και παραμένω αισιόδοξος για το τι θα γίνει στην Βρετανία ή στις Ηνωμένες Πολιτείες και πιστεύω ότι θα υπάρξει και αλλαγή ηθικού υποδείγματος, διότι πώς μπορείς να παραμένεις ρατσιστής και ξενόφοβος όταν σε φροντίζει ο νοσοκόμος από τον Μπαγκλαντές και ο γιατρός ο Σουδανός και εσύ βγαίνεις από το νοσοκομείο μετά από 15 μέρες και εκείνοι πεθαίνουν στο καθήκον. Πώς είναι δυνατόν αυτή η απανθρωπιά, γιατί περί τέτοιας πρόκειται, που έχουν δείξει ειδικά τα ανεπτυγμένα έθνη τα τελευταία 10 χρόνια προς τον ξένο, τον μετανάστη, τον άλλο, τον διαφορετικό, να συνεχιστεί όταν ο Πρωθυπουργός, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της Βρετανίας ανέφερε σε εθνική σύνδεση ότι χωρίς 2 αλλοδαπούς νοσοκόμους θα είχε πεθάνει τις 2 νύχτες που βρέθηκε στην εντατική με τον αναπνευστήρα. Εγώ είμαι αισιόδοξος και νομίζω ότι η τωρινή κρίση, πριν από λίγο είχα κλείσει το μικρόφωνο διότι πέρασαν με ηλικιώδη ταχύτητα 2 ασθενοφόρα,
και φαντάζομαι, καταλαβαίνετε, όλες οι άλλες υγειονομικές επεμβάσεις έχουν σταματήσει, όλες οι άλλες υγειονομικές δραστηριότητες έχουν σταματήσει. Τι θα μετέφεραν τα δύο ασθενοφόρα, πέρασαν με ηλικιώδη ταχύτητα. Νομίζω ότι έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε σαν άνθρωποι και να αλλάξουμε και το οικονομικό μας σύστημα, διότι όπως και η δημοκρατία με όλες τις ατέλειες, η ελεύθερη οικονομία της αγοράς, η οικονομία της αγοράς με ελεύθερο ανταγωνισμό είναι το μόνο αποτελεσματικό σύστημα που έχουμε για τη διανομή των πόρων. Απλά χρειάζεται να ξαναγυρίσουμε στις βασικές αρχές της ηθικής του καπιταλισμού. Αμήν. Ένα τελευταίο ερώτημα, ρητορικό προφανώς. Πιστεύετε ότι μπορεί η σημερινή νεολαία μετά την περίοδο των παροχών να περάσει σε περίοδο αυτάρκειας λόγω κορονοϊού ή θα χρειαστεί, πιστεύετε, και άλλη δοκιμασία? Δεν χρειάζεται να θυμίσουμε για τη σημερινή, ειδικά ελληνική νεολαία, την τελευταία δεκαετία από πού έχει περάσει και πού έχει φτάσει. Είτε είναι στην περίοδο που βγήκε στην αγορά, είτε για το ποσοστό των Ελλήνων εκείνων που βρίσκονταν στην καρδιά της παραγωγικής τους επαγγελματικής πορείας ή όσων έμειναν στα ελληνικά πανεπιστήμια. Ένα από τα κίνητρα που θα πρέπει να δοθεί έμφαση, το είχε αναφέρει ο κύριος Αυγουλέας σε μία από τις συζητήσεις που είχαμε καθώς προετοιμαζόμασταν για τη σημερινή ημέρα, είναι και κίνητρα για αυτό το περίφημο που έγινε trend σαν όρος, brain drain, εν πάση περιπτώσει, για τους Έλληνες που έχουν φύγει παντού, είναι Έλληνες επιστήμονες. Εν προκειμένου είναι πάρα πολλοί Έλληνες γιατροί. Στη Γερμανία γνωρίζουμε και στη Βρετανία ότι ανοίγουν θέσεις εργασίας συγκεκριμένα για Έλληνες γιατρούς. Οπότε απλά το βάζω έστω και επιγραμματικά στη συζήτησή μας. Δεν ξέρω αν έχει κάποιος από εσάς να συμπληρώσει κάτι κλείνοντας για να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας συνάντηση. Δύο γρήγορα για τους νέους. Έχουν περάσει πολλά και περνάνε και πολλά σε πολύ κρίσιμες ηλικίες. Το θέμα είναι να κοιτάξετε μπροστά και να μπείτε στα κοινά, να ασχοληθείτε, όχι μόνο απ' έξω, με ό,τι αυτό σημαίνει. Δουλεύω σε πανεπιστήμιο και είμαι συνέχεια περιτριγισμένος από τους νέους, εκτός όταν δεν είμαι σε lockdown, και πρέπει να πω ότι είναι μια τεράστια πηγή αισιοδοξίας και δυναμισμού. Δεν σταματάω να εντυπωσιάζομαι από τα νέα παιδιά για τον ενθουσιασμό που έχουν για τα κοινά και για τα μεγάλα ερωτήματα. Πιστεύω ότι εφόσον εμείς οι μεγαλύτεροι παρέχουμε ένα χώρο όπου οι νέοι μπορούν να λειτουργήσουν καλύτερα, υπάρχει μια τέτοια πηγή δυναμισμού και αισιοδοξίας και σωστής κατεύθυνσης και σκέψης που για μένα είναι πραγματικά η πηγή της ανανέωσης της κοινωνίας μας. Και εγώ συμφωνώ απολύτως. Ακόμη και οι νέοι άνθρωποι παρακολουθούν πανάκριβα πανεπιστήμια και τους στοιχίζει το πρόγραμμά τους πανάκριβα. Στο MIT, στο Harvard, ας πούμε, η πλειοψηφία της τάξης MBA της ενεστώσας χρονιάς ονειρεύεται να γίνουν κοινωνικοί επιχειρηματίες, να δημιουργήσουν συνθήκες κοινωνικών αγορών και όχι να πάνε στην Goldman Sachs ή στη Wall Street με τα τεράστια μπόνους. Αυτό σημαίνει ότι πρωτοπορούν σε σχέση με εμάς τους μεγαλύτερους και έχουν εγκολπωθεί ηθικές αξίες και αξίες αλληλεγγύης, τις οποίες η δική μας γενιά και η επόμενη, δηλαδή ο κ. Δακόπουλος και ο κ. Μεγύρη, για να ίσως και να ξέχασαν κάπου στην πορεία. Πολύ φοβούμαι ότι ο νεοφιλελευθερισμός, και εγώ είμαι φιλελεύθερος, δεν είμαι νεοφιλελεύθερος, ο φιλελευθερισμός ενήργησε διαφορετικά για τις κοινωνικές και ηθικές αξίες της κοινωνίας μας. Είναι όμως κάτι που δεν βρίσκει κανείς στους νέους και είναι νέοι οι οποίοι θα αγωνιστούν πια, διότι καταραίουν οι νέες θέσεις εργασίας, οι οποίοι πραγματικά θα πρέπει να αγωνιστούν για το μέλλον τους, και αυτό ελπίζω να τους κάνει πιο κοινωνικά ευαίσθητους. Ωραίο θέμα για διαλόγους παρεπτόντως. Οι διαφορές του φιλελευθερισμού και του νεοφιλελευθερισμού. Μεγάλη μάχη γίνεται τα τελευταία 10 και χρόνια. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Θέλω να πω ότι με το που κλειστήκαμε στα σπίτια μας όλοι
Όχι ανοίξαμε, γιατί περισσότεροι είχαμε ήδη ανοιχτούς, αλλά κρατήσαμε ακόμα περισσότερο ανοιχτούς τους υπολογιστές μας, είτε καλή ώρα για να συνδεόμαστε και να συνεχίζουμε τη δουλειά μας, είτε για να συναντιόμαστε, οικογένειες, φίλοι και ούτω καθεξής, είτε για να συνεχίσουμε να κάνουμε πράγματα τα οποία αγαπάμε ή ακόμα περισσότερο να γνωρίσουμε πράγματα, κυρίως μέσα από το χώρο των τεχνών, που θα μας δώσουν, αν θέλετε, και τη δύναμη να αντέξουμε λίγο βαθύτερα και λίγο καλύτερα συνειδητοποιημένοι αυτό το οποίο συμβαίνει και συνέβαινε και την περίοδο του γενικού κλεισίματος στο σπίτι, αλλά και της νέας συνθήκης, η λεγόμενη μετά κορονοϊού εποχή, όπως ονομάζεται. Όλη αυτή η πληθώρα, λοιπόν, από πρωτοβουλίες τέχνης και πολιτισμού δεν γίνεται και δεν έγινε έτσι αυτόματα, και μπορεί εμείς να είχαμε ελεύθερη και δωρεάν πρόσβαση, ωστόσο εργάστηκαν κάποιοι άνθρωποι. Είναι καλλιτέχνες, είναι άνθρωποι και επαγγελματίες στον χώρο της τέχνης και του πολιτισμού, είναι άνθρωποι που δουλεύουν στις παραγωγές, είναι πάρα πολλά φεστιβάλ τα οποία ακυρώθηκαν, είναι πάρα πολλές συναυλίες τις οποίες υπό άλλες συνθήκες θα είχαμε κανονίσει να πάμε, ειδικά εδώ στην Αθήνα που ξεκινούν από τον Μάιο. Είναι πάρα πολλές θεατρικές παραγωγές οι οποίες τα καλοκαίρια περιοδεύουν. Τον υπόλοιπο χρόνο όσοι ηθοποιοί έχουν δουλειά 12 μήνες, άρα δουλεύουν σε 2 τουλάχιστον, αν είναι τυχεροί, ξαναλέω, θεατρικές παραγωγές, θα βρίσκονταν σε περίοδο προβών που πολύ συχνά δεν πληρώνονται. Και όλα αυτά πάγωσαν. Είναι επίσης μεγάλα φεστιβάλ διεθνούς βελληνικούς, τα οποία επίσης πάγωσαν, και είναι πάρα πολλά μουσεία τα οποία δεν μπορούν ακόμα να ανοίξουν. Όλοι αυτοί οι χώροι και αυτός ο κλάδος εν γέννη άνοιξε πάρα πολύ γενναιόδωρα την πόρτα του σε εμάς, όσο είχαμε κλείσει την πόρτα και ήμασταν μέσα. Αυτό το λέω γιατί μας δόθηκε η δυνατότητα να νιώσουμε ίσως λίγο πιο υπεύθυνοι απέναντι στην τέχνη και τον πολιτισμό. Όλοι ξέρουμε ότι χρειαζόμαστε τις τέχνες και τον πολιτισμό, ανεξαρτήτως γούστου του καθενός. Νομίζω ότι δεν θα πρέπει η τέχνη και ο πολιτισμός εν κατακλείδη να μπουν σε lockdown. Είναι μια πάρα πολύ μεγάλη κρίση που περνά αυτός ο κλάδος. Μπορεί να μην τη βλέπουμε άμεσα, αλλά είναι πάρα πολλοί αυτοί οι επαγγελματίες. Και ακριβώς επειδή η χώρα μας έχει πάρα πολλά υπαίθρια φεστιβάλ, μπορούμε να καταλάβουμε πόσοι επαγγελματίες δραστηριοποιούνται και ήδη θα δραστηριοποιούνταν σε όλες αυτές τις παραγωγές που έχουν ακυρωθεί. Οι επόμενοι διάλογοι, λοιπόν, σε 2 εβδομάδες από τώρα, την Τετάρτη 27 Μαΐου στις 6:30 το απόγευμα, θα συζητήσουμε μαζί με καλλιτέχνες, μαζί με ανθρώπους τεχνικούς, επαγγελματίες από το χώρο των τεχνών και του πολιτισμού. Το επαναλαμβάνω για να μην έχουμε κατά νου μόνο όσους βλέπουμε. Είναι όλοι εκείνοι οι οποίοι δουλεύουμε ως ομάδες υποστηρικτικά προκειμένου να βγει κάτι δημόσια και να φανεί κάτι δημόσια. Θα είναι λοιπόν μαζί μας για να μοιραστούμε προβληματισμούς, για να ακούσουμε τις προτάσεις τους. Έχουν προτάσεις, έχουν φωνή, την έχουν υψώσει, σε μία προσπάθεια απλά να θυμηθούμε όλοι μας και εμείς ανάμεσα στο σύνολο ότι είναι ευθύνη όλων μας. Είναι ευθύνη όλων μας να μην μπερδέψουμε την, αν θέλετε, γενεοδορία τους με την τζάμπα δουλειά τους ή με την μηδενική εργασία τους. Άρα θα δώσουμε το ραντεβού μας στις 27 Μαΐου συζητώντας για την τέχνη. Ο τίτλος είναι Art on Lockdown, τέχνη σε lockdown, παίρνοντας ως δεδομένο ότι αυτός είναι ο κίνδυνος και όχι η νέα πραγματικότητα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας, όπως είπαμε, για τις 27 Μαΐου. Καλή συνέχεια σε όλους, εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ και όλα καλά.